πως είναι διαδικτυακά, αυτό θα χτυπήσει 300.000 views μέσα σε 2 λεπτά. Ο Μωρούτης άρχισε να πυροβολεί. Και μετά θα μιλήσουμε για τα της πίστεως, τι σημαίνει να έχεις πίστη τη σήμερον ημέρα. Ξεκινούμε λοιπόν, αρχίσαμε ήδη από την προηγούμενη φορά, το θέμα του προφητικού λόγου. Είδαμε γιατί έχει τόση μεγάλη σημασία η προφητεία και γιατί αυτό το βιβλίο το οποίο μελετάμε είναι μοναδικό, φύση και θέση. Και από σήμερα θα μπούμε συστηματικά, αρθριστικά και αυξανόμενα στα 2 κομψοτεχνήματα, όπως πολλοί έχουν περιγράψει, στα 2 ιδιαίτερα βιβλία του Δανιήλ και της Αποκαλύψεως, που δυστυχώς ο περισσότερος χριστιανικός κόσμος, εκτός από εξαιρέσεις, αγρώνει, γοράζει, δεν τα μελετάει, και θα δούμε ότι η μη μελέτη και εντρύφηση όχι μόνο στο τι γράφει, γιατί οι περισσότεροι με τις προφητείες έχουν το τσιτάρισμα τι λέει αυτό και τα σημεία των καιρών και ψάχνουν να βρουν πότε θα έρθει ο Χριστός, και πολλοί υπάρχουν και πολλά δόγματα τα οποία έχουν προφητεύσει τον ερχομό του Χριστού. Δεν είναι ο αντικειμενικός σκοπός μας αυτός, όσο για να δούμε πού βρισκόμαστε στο διάβα της ιστορίας 1, αλλά το πιο σημαντικό, τι μηνύματα μπορούμε να πάρουμε σήμερα από υποτίθεται παλιό βιβλίο ή παλιές ιστορίες που έχουν γραφτεί 2.000 ή 2.500 χρόνια πριν και αν έχουν σήμερα εφαρμογή. Έχει μείζουσα σημασία λοιπόν να το δούμε αυτό, γιατί όπως σας είπα, κατ' εμέ, η χειρότερη αμαρτία είναι το να χάσει κάποιος το πάθος του για ελευθερία. Η ελευθερία είναι η μεγαλύτερη αρετή, δώρο και δόξα που ο Θεός έχει δώσει. Ο ίδιος ο Θεός έχει μια τρισυπόστατη ύπαρξη, λέμε για Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα, αλλά πάνω απ' όλα είναι αγάπη, αλήθεια και δικαιοσύνη. Αυτά τα τρία, η αγάπη, η αλήθεια και η δικαιοσύνη, ενώνονται στο σταύρωμα της ελευθερίας. Δεν μπορείς να έχεις δικαιοσύνη αν δεν έχεις ελευθερία, δεν μπορείς να εκφράσεις αγάπη χωρίς ελευθερία και δεν μπορείς να δεις την αλήθεια χωρίς ελευθερία. Πιστεύω συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Και επειδή απευθύνομαι σε Έλληνες αυτή τη στιγμή, θέλω να πιστεύω, όχι νεοέλληνες, αυτός ο τόπος και τα χώματα είναι ιερά και δεν κάνουν ούτε πατριδολαγνία ούτε εθνικισμό. Το είπα και την άλλη φορά και θα το αναφέρω συχνά, το ότι κάποιος είναι χριστιανός δεν τον αφαιρεί να είναι και Έλληνας και να είναι πατριώτης και να αγαπάει τον τόπο του και να θέλει να τον προασπίσει τον τόπο του, όχι με οποιοδήποτε μέσο και σκοπό, αλλά όταν θα χρειαστεί ακόμα και με τα πιο αναγκαία μέσα. Δεν το θεωρώ καθόλου λάθος, ούτε αντιβιβλικό, ούτε αντιχριστιανικό, γιατί υπάρχει αυτή η χριστιανοσύνη, η αμερικανιά του τύπου είμαστε όλοι αδέρφια και όλα αυτά κάτω. Και μια που έχουμε και τους φίλους τους Κυπρίους εδώ πέρα, όταν ήταν να γίνει το σχέδιο Ανάν τότε, που την πληρώσατε με το μνημόνιο τώρα, το όχι που είπατε τότε στο σχέδιο Ανάν, την ήρθε χρόνια αργότερα, τα capital control και τα κουρέματα που σας κάνανε, αλλά τότε υπήρχαν πολλοί χριστιανοί από διαφορετικά δόγματα που πατρονάρανε στις εκκλησίες τους μέσα στην Κύπρο. Δεν θα πω συγκεκριμένα δόγματα, δεν υπάρχει λόγος. Πάντως από τα προτεσταντικά, μη ορθόδοξα, που πατρονάρανε το μέλη τους και το πίμνιό τους ότι πρέπει να ψηφίσουν υπέρ του σχεδίου Ανάν. Και όταν ρωτάγανε οι χριστιανοί, οι Κύπροι, οι Ελληνοκύπροι, γιατί να το κάνουμε, γιατί η ενότητα, η αγάπη, ο Χριστός και όλα αυτά. Αλλά από πίσω υπήρχε σχέδιο των Αμερικανών, έτσι μέσω των Ηνωμένων Εθνών, στο να περάσει το σχέδιο Ανάν. Απλά το λέω αυτό γιατί μερικοί στο όνομα του Χριστού καπηλεύονται πάρα πολλά πράγματα και ειδικά την έννοια του έθνους, έτσι ώστε να αποδομηθεί. Όχι, δεν πρέπει να αποδομηθεί. Ο Θεός έβαλε έθνη, κράτη, φρούρια, σύνορα, στρατό, αστυνομία για να φυλαγόμαστε και από έξω και από μέσα. Έχοντας πει αυτό λοιπόν, θα δούμε τις προφητείες του Δανιήλ. Είναι στα αγγλικά. Όποιος έχει όρεξη μπορώ να δώσω να μεταφράσει μετά στα ελληνικά, απλά επειδή ταξιδεύω στο εξωτερικό και αυτό είναι στα αγγλικά. Και σήμερα θα μπούμε στην εισαγωγή στο πρώτο κεφάλαιο, τα βιβλία ανοιχτά στο βιβλίο του Δανιήλ, είναι στην Παλαιά Διαθήκη. Και σκεφτείτε ότι μεγαλώνετε σε μια βασιλική οικογένεια, είστε γαλαζοαίματοι, είστε μια πριγκίπισσα, ένας πρίγκιπας και είστε στην εφηβεία και ξαφνικά έρχεται μια ξένη δύναμη, παραδείγματος χάρη η Τουρκία, λέω εγώ τώρα, κάνει εισβολή, η λέξη εισβολή για κάποιους είναι ακόμα νοπή, στη χώρα και σας παίρνουν, όχι απλά εισβάλλουν στη χώρα, σας παίρνουν και αιχμάλωτους. Και σας πάνε πολύ μακριά. Και περπατώντας πηγαίνει στην άλλη χώρα, 1600 χιλιόμετρα. Περπατάς αλυσοδεμένος μέσα στην έρημο.
ποια θα είναι τα αισθήματα που θα είχατε τόσο για αυτό που συνέβη και σε εσάς, χωρίς να έχετε τίποτα κάνει κακό εσείς, αλλά και για τον εχθρό που σας έχει πάρει αιχμαλό τους. Και όταν λέω έχει πάρει αιχμαλό τους, σημαίνει τους υπολείπους της οικογένειας και του κράτους. Δεν πήρε, ας πούμε, είπε, λοιπόν, θα σε πάρω σε ένα αιχμάλωτο και εσύ θα μείνεις πίσω. Έτσι. Μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. Άμπε μπαμπλόμ το κιθεμπλόμ, όχι. Λεπίδι μπροστά στα μάτια σας και εσάς κατά τύχη, επειδή ζήσατε, να σας πάρουν αιχμαλώτους. Ό,τι μπορεί να γνωρίζατε μέχρι τότε, από κουλτούρα, από πολιτισμό, από πίστη, από ιδεώδη, από αξιακό σύστημα, από γνώσεις εκπαιδευτικές, πολιτισμικές, ξαφνικά τι κάνουν, χάνονται. Η αιχμαλωσία και το στρατόπεδο συγκέντρωσης και το πάρσιμο από ένα μέρος σε ένα άλλο, αυτό το σκοπό έχει. Στο να μπορέσει να ξεριζώσει, γιατί μπορεί να σε σκοτώσει και να σε αφήσει και γιατί σε παίρνει αιχμάλωτο. Σε παίρνει αιχμάλωτο για να μπορέσει να ξεριζώσει εν ζωή που είσαι εσύ, οτιδήποτε υπάρχει σε αυτόν τον τόπο ή οπουδήποτε αλλού. Στην ουσία θέλει να ξεπατώσει κάθε ίχνος παρουσία σου. Και για να έχεις βάλει πάνω να πει ότι έχει σκοπό και θέλει κάτι να κάνει μαζί σου. Υπάρχει μίσος και το μίσος έχει να κάνει με άλλα πράγματα. Ό,τι λοιπόν μπορεί να γνωρίζατε και ήταν σε συνήθεια έχει πάρθει, έχει βιαστεί και ένας τελείως καινούριος κόσμος εισβάλλεται βεβαιασμένα μέσα στην ζωή σας εξ αναγκασμού. Δεν μπορείτε να κάνετε και τίποτα άλλο. Όταν είσαι αιχμάλωτος και είσαι με τις αλυσίδες έτσι και σε παίρνουν παρουσία από την Ελλάδα και σε πάνε πίσω από την Άγκυρα στα βουνά εκεί πέρα στο Αραράτ και να θες να κάνεις κάτι δεν μπορείς. Συμφωνούμε? Και αποκλεισμένος. Μιλάω για έναν έφηβο, για μια έφηβη, μιλάω για μια ηλικία όχι πολύ περισσότερο από 16 μέχρι 20 χρονών. Γιατί διαφορετικά ανταποκρίνεται ένας νέος έφηβος και διαφορετικά ένας μεγάλος άνθρωπος. 4 νέα τέτοια παιδιά λοιπόν, σε 4 τέτοια νέα παιδιά συνέβη και αυτό το πράγμα. Είναι χαμηλή μπατάρα, τώρα θα φύγει, ευχαριστώ πολύ, έχουμε καλό τεχνικό. 4 τέτοιοι νέοι άνθρωποι είχαν τα πάντα, ήταν από βασιλική καταβολή, μεγαλώναν στο καλύτερο περιβάλλον και τους συνέβη και ακριβώς αυτό. Είχαν την καλύτερη φυσική ρόμη και κατάσταση, θα το δείτε γιατί, μας λέγεται μέσα από αυτό το βιβλίο. Ήτανε ωραίοι στο πρόσωπο, ήτανε δηλαδή Brad Pitt, να το πω έτσι, αν θεωρεί το Brad Pitt όταν ήταν ο Αχιλλέας στην Τρία, ρε παιδί μου, τουλάχιστον ότι ήταν αρκετά ευφυής και με πολλή σοφία στην νεαρή ηλικία αυτή και με την ευκαιρία η Αγία Γραφή δεν λέει ποτέ ότι υπάρχει εφηβεία. Η εφηβεία είναι ένα τρυπάκι που έχει επινοηθεί από την pop ψυχολογία και τη μεταμοντέρνα εποχή για να δικαιολογούν τα δικαιολόγητα. Η Αγία Γραφή λέει είσαι παιδί και είσαι ενήλικας. Τη στιγμή που ενηλικιώνεσαι πάβει παιδικότητα και πάβουν όλα αυτά τα χαζάκια τα μέσα. Η εφηβεία, το μέσο στάδιο μέσα στην παιδική αθωότητα και στην ενηλικίωση είναι ένα τρυπάκι που απλά δικαιολογούνται πολλά πράγματα. Ωραία. Είχαν αρκετή σοφία και γνώση σε αυτή την νεαρή ηλικία. Ήταν κοινωνικά εμβρηθείς για να μπουν μέσα στη βασιλική αυλή, γιατί τότε, σε αντίθεση με σήμερα, οι βασιλιάδες ως επιτοπλίστων αρκετά έξυπνοι. Γύρω στην αυλή τους είχαν μεν τους αυλοκόλακες, τους οποίους τους ήξεραν και αυτούς τους χρησιμοποιούσαν για να δοκιμάζαν για τα φαγητά και τα ποτά και φεύγανε, αλλά είχαν και τους σοφούς που τους κάνανε επιλεκτικά πολύ όμορφα δίπλα τους έτσι ώστε να είναι καλοί σύμβουλοι. Εμείς όμως σήμερα έχουμε άλλους συμβούλους, όπως ο κύριος Καρανίκας που τον ξέρετε, ο οποίος θαυμάζει την κυρία Μενεγάκη και αυτό κάνει στον ελεύθερο του χρόνο, στο Instagram και αυτά, και άλλους στρατηγικούς συμβούλους που δίνουν πολύ σοφές αντιλήψεις και προτάσεις στον Πρωθυπουργό τώρα ή στον μελλοντικό Πρωθυπουργό που θα έρθει. Ο μελλοντικός Πρωθυπουργός, όπως σας είπα το κλιματιστικό αυτό το Μητσοτάκη, είπε στην Τρόικα, αν βγω κυβέρνηση, εγώ σε μία μέρα θα κλείσω την αξιολόγηση. Μην κουράζεστε με τους αριστερούς που παιδεύονται. Τι σημαίνει σε μία μέρα θα κλείσω την αξιολόγηση? Ναι, δεν θα παίξουμε, μην κουραζόμαστε με τα αεροπλάνα πάνω κάτω. Τα τελειώσαμε να πάμε στα επόμενα. Να προχωρήσουμε, ας πούμε. Αυτούς τους ανθρώπους που διάλεγαν σαν σύμβουλοι τους διάλεγαν και τους περνούσαν από σχολείο πολέμου. Αυτά τα 4 παιδιά που πάρθηκαν με άλλους εκατοντάδες και χιλιάδες αιχμαλώτους από τη χώρα, το κράτος του Ισραήλ και πήγαν στη Βαβυλώνα, αυτή είναι η ιστορία, επιλέχθηκαν από τους υψηλά ιστάμενους του βασιλέα Ναβουχοδονόσορα, ο οποίος είναι ιστορικό πρόσωπο
και ήταν ο ιδρυτής της νεοβαβυλωνιακής αυτοκρατορίας, της πρώτης μεγάλης αυτοκρατορίας η οποία εγκαθιδρύθηκε στην ιστορία την ανθρώπινη που έχουμε, και τους είχε περάσει από ένα σχολείο 3,5 χρόνων. Το 3,5 είναι το μισό του 7, είναι η διακοπή του 7. Το 7 συμβολίζει πάω τελειώτη ολοκλήρωση. 3,5 είναι η διακοπή της ολοκλήρωσης. 3,5 ήταν και τα χρόνια της διακονίας του Χριστού. Ακριβώς τα 3,5 χρόνια σταυρώθηκε ο Κύριος. 3,5 ήταν και τα χρόνια που ο Ηλίας ο προφήτης είχε πει δεν θα βρέξει παρά εκτός του λόγου μου, και υπήρχε ξηρασία, νομβρία στο κράτος του Ισραήλ. Αυτά για την προφητεία θα δούμε πολλά. Και σήμερα περισσότεροι όταν διαβάζουν, ειδικά στις ιστορίες των παιδιών, διαβάζουν την ιστορία του Δανιήλ, θεωρείται σαν ένα πρότυπο για τα άλλα παιδάκια και ότι μπορούν να είναι σαν αυτό το νεαρό. Γιατί να μελετήσουμε το βιβλίο? Πρώτα απ' όλα για την προσωπική επίδραση και επιρροή που πρέπει να έχει και οφείλει να έχει επάνω στον καθένα από εμάς, γιατί αποκαλύπτεται η ιστορία του κόσμου εκ των προτέρων. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία, το μελετήσαμε την προηγούμενη φορά. Η προφητεία δεν σημαίνει πώς το εξηγεί ο καθένας, το μελετήσαμε η προφητεία είναι ιστορία, αλλά τι λέει το ίδιο το βιβλίο και τι λέει η ιστορία μετά αν έχει γίνει. Ανακαλύπτουμε έτσι την επικύρωση αυτής της ιστορίας εκ των προτέρων και περιέχει τα πιο απίστευτα τμήματα, εδάφια, περικοπές μέσα στην Αγία Γραφή. Αυτοί είναι κάποιοι από τους λόγους. Το θέμα και ο σκοπός του βιβλίου είναι για να δώσει έμφαση στην κυριαρχία και τη δύναμη του Θεού επάνω στις ανθρώπινες υποθέσεις. Και αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Ο κόσμος σήμερα χάνεται γιατί δεν έχει ελπίδα. Και το να λες στον κόσμο, ο Θεός, ο Θεός θα μας δώσει, η χάρη του Θεού. Όταν το ακούω αυτό, η χάρη του Θεού μου θυμίζει το Χάρη Μπελαφόντε. Δεν ξέρω γιατί. Λένε τη χάρη να σε χαριτώσει, χαίρε και χαριτωμένη, Κώστας χαριτοδιπλωμένος και όλα τέτοια πολλά πράγματα, αλλά το λένε, αλλά δεν καταλαβαίνω νομίζω ότι λένε οι περισσότεροι. Τι σημαίνει να σε χαριτώσει και η χάρη του Θεού και η χάρη του Θεού και συνεχίζω και ζω το ίδιο. Δεν έχουν ελπίδα. Ειδικά σε ποιες μέρες? Τις σκοτεινές μέρες. Και διανύουμε σκοτεινές μέρες. Πολύ άσχημες μέρες. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Έτσι. Μπορεί να έχει φως έξω, αλλά σκοτάδι υπάρχει. Και υπάρχει και σκοτάδι ειδικά και στην ενημέρωση, στην εκπαίδευση. Σήμερα πιστεύω ότι έχουμε χειρότερο μεσαίωνα από ό,τι είχαν το μεσαίωνα. Γιατί έχουμε τόση πληροφόρηση που είναι παραπληροφόρηση. Προηγουμένως λέγαμε για της επίπεδης γης και της στρογγυλής γης ή της σφαιρικής. Και σήμερα το πρωί συζητώντας με τη σύζυγο υπάρχει μια ιστοσελίδα στο διαδίκτυο που λέγεται Hellenic Hoaxes. Την έχετε ακούσει. Ίσως τη γνωρίζετε κάποιοι. Που θεωρείται η αυθεντία ότι για να ακυρώνει ό,τι μύθους υπάρχουν στο διαδίκτυο. Τώρα, ποιος τους έχρισε αυτούς αυθεντία? Και μάλιστα αυτοί που έχουν φτιάξει τη σελίδα λένε, λέει το όνομα και λέει ερευνητής. Και λέω εγώ, ερευνητής τώρα δεν διδάσκεται στο πανεπιστήμιο αυτό. Ποιος τον έχρισε ερευνητή? Από πού πηγάζει και τι κάνει? Αυτό το αφήνουμε έτσι να αιωρείται. Και σήμερα, συζητώντας με τη σύζυγο μου, είπε ότι ανέβασαν κάποιοι άλλοι ένα άρθρο στο οποίο καταρρίπτουν τις μπαρούφες που λένε, το λέω πολύ απλά, λιανεπικώς μπαρούφες, γιατί έχουν πολλά που καταρρίπτονται σαν μύθοι και είναι έτσι, αλλά έχουν και πολλές αλήθειες που τις παρουσιάζουν ότι είναι ψέματα για να μπερδεύουν. Το διέρα και βασίλευε και το if you cannot beat them, join them ισχύει και είναι η σουητική αρχή. Και ένα από αυτά, το άρθρο ήταν με τα Wi-Fi, που κατέρριπταν το μύθο ότι δεν κάνουν ζημιά τελικά τα Wi-Fi από ό,τι κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Αυτή είναι η αυθεντία, είναι οι πάπες, ρε παιδί μου, επειδή έχουν το αλάθητο. Και πώς το βρίσκουν το αλάθητο? Γκουγκλάροντας μια φορά, χτυπώντας το Google. Το Google ξέρετε ότι ανάλογα αν πληρώσεις μπορεί να σου βγάζει και στη μηχανή αναζήτησης μπροστά ό,τι θέλεις και μπορείς να ανεβάζεις σήμερα από τη Silicon Valley ανεβάζεις ό,τι θέλεις και όπως θέλεις και όσα θέλεις. Και εγώ μπορεί να βγει, ας πούμε, ότι χωρίς Photoshop ότι η μύτη μου έχει σιώξει την ώρα που σας μιλάω. Αυτό σημαίνει ότι λέω ψέματα. Αν δείτε τη μύτη μου να ισιώνει, τότε θα καταλάβετε ότι είμαι ψεύτης. Όχι να μεγαλώνει, να στραβώνει. Άμα στραβώνει σημαίνει καλά πάω, γαμψά πάω, είναι ωραία. Και κλείνοντας, αυτό που αναφέρθηκε είναι ότι τελικά οι έρευνες, οι περισσότερες, οι εμβριθείς έρευνες δείχνουν ότι το Wi-Fi κάνει κακό. Μάλιστα, εδώ και 2 χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει στείλει οδηγία στα σχολεία, νοσοκομεία, ιατρία να μην έχουν Wi-Fi γιατί επηρεάζουν το extreme low frequency, οι συχνότητες χαμηλής, extreme low frequency, συχνότητες ακραίας συχνότητας, χαμηλής συχνότητας, ότι επηρεάζουν. Και είναι οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε
Πώς βγαίνεις εσύ ο ερευνητή, εμπέχτη και λες αυτά που λες? Από πού παίρνεις τις έρευνες σου και τι έχεις σπουδάσει και πού ξέρεις? Κλείνει αυτό, γιατί ζούμε σε σκοτάδι, όπως σας λέω. Δίνει λοιπόν έμφαση, αυτός είναι ο σκοπός του βιβλίου, στην κυριαρχία, ότι ο Θεός είναι σε απόλυτο έλεγχο και αυτό δίνει σοβαρή και τρομερή σιγουριά και βεβαιότητα να περπατήσεις. Ενθάρρυνση και παρότρινση και ελπίδα για αυτούς που πάρθηκαν εχμάλωτοι τότε, για τους Εβραίους εχμαλώτους, αλλά και σήμερα για τα παιδιά του Θεού, γιατί έχουμε τύπο και αντίτυπο. Έχουμε κάτι πολύ μικρότερο σαν συμβολισμό, την εχμαλωσία του λαού Ισραήλ, αλλά αυτό ο Θεός ήθελε να δείξει ότι όπως πάρθηκε εχμάλωτος ο λαός του, και θα δούμε γιατί πάρθηκε εχμάλωτος, ενώ είχαν βγει από την Αίγυπτο και τους είχε ελευθερώσει και τους είχε βάλει στη γη της επαγγελίας, γιατί μετά επέτρεψε ο Θεός την εχμαλωσία αυτού του λαού? Υπάρχει λόγος, όχι για να τους τιμωρήσει φυσικά, αλλά σήμερα είμαστε εχμάλωτοι όλοι. Συμφωνούμε? Είμαστε πιασμένοι σε αυτή τη γη, στο χώρο και στο χρόνο, άσχετα αν ο κύριος Δανίης μπορεί να λέει ότι ο χρόνος είναι μια ουτοπία, και αυτό στο χρόνο ζει. Ήμουν την προηγούμενη εβδομάδα στην ομιλία του. Χάρηκα πάρα πολύ, άκουσα πολύ όμορφα πράγματα, είμαι ευγνώμων σε αυτά που άκουσα, αλλά σε κάποια πράγματα διαφωνώ με μεγάλο σεβασμό, ιδιαίτερα στην αξιολόγηση, στο πώς βλέπει κάποιος τα τεκτενόμενα και το τι μέλη γενέστε. Είχε δίκιο που είπε, αν θα ξεκινήσει κάτι, θα ξεκινήσει από την Ελλάδα. Αλλά δεν θα ξεκινήσει από την Ελλάδα επειδή οι Έλληνες είναι και οτιδήποτε είναι. Είναι ίσως γιατί έχουμε περισσότερα χρόνια πάνω στη γη μας ή με τους Εβραίους και κάτι πρέπει να κάνουν οι παλιότεροι. Που λέμε στο στρατό, ο παλιός είναι αλλιώς. Αλλά και ο νέος είναι ωραίος. Εξαρτάται αν ο παλιός θα γίνει ωραίος, έτσι ώστε ο παλιός που είναι αλλιώς να μπορεί να είναι και ωραίος. Αλλά σήμερα, επειδή είμαστε όλοι εχμάλωτοι σε αυτό το χωροχρονικό συνεχές, μέσα στην αμαρτία, μέσα στην παρουσία της αμαρτίας, χρειαζόμαστε ελευθερία. Γι' αυτό είπα για την ελευθερία στην αρχή. Οπότε δίνει ενθάρρυνση για μας σήμερα το βιβλίο αυτό και η εξήγηση για τον καιρό των εθνών το λεγόμενο, όπως μας λέει στην προφητεία. Προσέξτε, από το 586 π.Χ. που έγινε η εχμαλωσία του λαού Ισραήλ μέχρι και την Δευτέρα παρουσία του Χριστού. Μιλάμε κάτι που δεν έχει γίνει ακόμα και το προσμένουμε. Οι προφητείες του βιβλίου του Δανιήλ και της Αποκαλύψεως πιάνουν από εκεί μέχρι σήμερα. Οπότε νομίζω ότι είναι άρρηκτα συνδεδεμένο σε μια νοητή ευθεία γραμμή το παρελθόν με το παρόν. Περίπου ο Δανιήλ, η γέννηση του είναι εκεί και το θέμα είναι η παροχή, η αυτάρκεια και η επάρκεια του Θεού στις έσχατες ημέρες και απλά στα γρήγορα, γιατί όπως σας είπα η μελέτη που κάνουμε εδώ δεν θα είναι τίποτα παρά μια επιπολής όσο μπορώ να το θέσω. Αυτό έλεγα χθες στο Θοδωρή που μιλάγαμε, ότι ήθελα να παρουσιάσω πολύ περισσότερα, αλλά επειδή δεν θέλω, όχι να σας κουράσω, δεν θέλω να καούμε όλοι μαζί. Όταν πρώτο Θεός θα γραφτούν σε 2 βιβλία, έχω σκοπό, καλώς εγώ των πραγμάτων, 2 επιτομές, ποιος νοιάζεται για σένα, για το βιβλίο του Δανιήλ της Αποκαλύψεως. Εκεί θα υπάρχουν πολύ περισσότερα ιστορικά στοιχεία. Όλη η έρευνα, όσοι μπορεί να συλλεχθεί και μετά όσοι θέλετε πάρτε και διαβάστε και μελετήστε συστηματικά. Κανένα άλλο βιβλίο δεν έχει δικαιωθεί στην ιστορία από το βιβλίο του Δανιήλ. Κανένα. Ακόμα και οι επικριτές του πλέον σιωπούν με σιγεία σειρμάτων. Το 332 π.Χ. όταν ο Μέγας Αλέξανδρος εισέβαλε στην Ιερουσαλήμ, που είναι ιστορικό στοιχείο από τον Ιώσιφο Φλάβιο, το γνωρίζουμε, είναι ιστορικό στοιχείο που ήταν μαζί, μας λέγεται ότι όταν μπήκε μέσα ο Μέγας Αλέξανδρος για να πετσοκόψει, ο αρχιερέας ο Γιαντούχα βγήκε με τους πάπυρους από το βιβλίο του Δανιήλ, είναι ιστορικό το στοιχείο, και παρουσίασε στον μεγάλο στρατηλάτη ότι εδώ είσαι γραμμένος, το ξέραμε ότι θα έρθεις, γιατί μέσα στο βιβλίο του Δανιήλ περιγράφει τον ερχομό του Μεγάλου Αλεξάνδρου και της ελληνικής αυτοκρατορίας. Προσέξτε, εδώ μιλάμε 332, το βιβλίο γράφτηκε το 605 π.Χ., 300 και χρόνια πριν τη γέννηση του Μεγάλου Στρατηλάτη, ο Θεός είχε δει. Και η ιστορικότητα του βιβλίου, ότι γράφτηκε τότε, είναι αναμφισβήτητη. Αναμφισβήτητη. Ακόμα και από τους εχθρούς, όχι από μουσουλμάνους, από όποιον θες. Και τους άθεους, ιστορικά, είναι καταγεγραμμένο. Και τότε, ο Μέγας Αλέξανδρος, λέγοντάς το αυτό, γλίτωσαν τη λαιμόκοψη οι Εβραίοι εκεί πέρα, έδωσε εντολή να μην πειραχτεί κανένας και ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος που έδωσε εντολή να μεταφραστεί η Παλαιά Διαθήκη στην αρχαία ελληνική, κάτι που δεν πρόλαβε να γίνει γιατί πέθανε λίγο καιρό αργότερα στη Βαβυλώνα. Και μετά
Στην Αλεξάνδρεια, ο Πτολεμαίος έδωσε την εντολή και έγινε η περίφημη μετάφραση των Εβδομήκοντα, που είναι το βυζαντινό κείμενο της Ορθοδόξου Εκκλησίας, που δεν ήταν Εβδομήκοντα, αλλά ήταν 72 σοφοί, οι οποίοι γνωρίζαν την αρχαία ελληνική και την εβραϊκή και σε 72 μέρες κάνανε 72 αντίγραφα, τα οποία ήταν τελείως ίδια μεταξύ τους, χωρίς ο ένας να έχει επικοινωνήσει με τον άλλον, αλλά έμεινε τιμή σε ένα και ενός η μετάφραση των Εβδομήκοντα. Αυτό το λεγόμενο textus receptus, που είχαμε στη μελέτη της Αγίας Γραφής, το λεγόμενο παραδεκτό βυζαντινό κείμενο. Αυτό το κείμενο είναι που βάλετε σήμερα. Και αν υπάρχει ένας λόγος που βάλετε η Ελλάδα, είναι γιατί έχει πρόσβαση στα κείμενα της Αγίας Γραφής που δεν έχουν αλλοιωθεί από τον κώδικα του Σινάτα, είχαμε συζητήσει αυτά, και τις μεταποιήσεις που έχουν γίνει σε όλες τις γραφές σήμερα, και άλλα λέει το αρχαίο κείμενο και άλλα λέει η γιαγιά μου και άλλα ακούν τα αυτιά μου. Ο αρχαιολόγος ο Κόντουεϊ, 1899-1917, έκανε τις ανασκαφές στο παλάτι του Ναβουχοδονόσορα και ανακάλυψε το συγκεκριμένο μέρος, 173 πόδια με 56 πόδια, και αυτό είχε χτιστεί από το Σαντάμ Χουσέιν ξανά. Ανακατασκευάστηκε. Ένας λόγος που γίνεται ο πόλεμος Ιράκ με Ιράν δεν ήταν, νομίζετε, τα πετρέλαια. Ήτανε γιατί ο Σαντάμ είχε τυπώσει μέχρι και χαρτονόμισμα που έδειχνε τον εαυτό του πάνω σε άρμα και ήταν η μετενσάρκωση του Ναβουχοδονόσορα και ήθελε να ξαναφτιάξει τη Βαβυλωνιακή Αυτοκρατορία. Τη Βαβυλώνια ήθελε να τη χτίσει. Ο Θεός στο βιβλίο και του Ισαΐα και του Ιερεμία έχει καταραστεί τη Βαβυλώνα και λέει δεν θα χτιστείς ποτέ. Μάλιστα η προφητεία στο βιβλίο του Ιερεμία είναι όταν η Βαβυλώνα είναι στην ακμή της. Δηλαδή, προσέξτε, τη διάστημα εδώ που μιλάμε που ο Δανιήλ παίρνεται εχμάλωτο στο 605 π.Χ. ζουν τρεις προφήτες, ο Δανιήλ, ο Ιερεμίας και ο Ιζεκεήλ. Βλέπετε, ο Θεός ποτέ δεν αφήνει το λαό του χωρίς φωνή να του μιλάει, αλλά ο λαός δεν ακούει. Τρεις προφήτες, ο Δανιήλ παίρνεται στη Βαβυλώνα, ο Ιερεμίας μένει στην Ιερουσαλήμ, και αν διαβάσετε το βιβλίο του Ιερεμία και έχετε μελετήσει κάποιοι θα δείτε τι πέρασε αυτός ο άνθρωπος, μέσα σε βόθρο τον είχαν ρίξει, ο βασιλιάς του Ισραήλ, και ο Ιζεκεήλ για ένα διάστημα στην Αίγυπτο και γυρνάει πίσω. Προσέξτε τώρα. Η αυτοκρατορία η Βαβυλωνιακή είναι ακμάζουσα στα φόρτε της. Η κρεμαστή πύργη και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Χρυσάφι, δόξα, χλίδα. Είναι σαν να σηκωθώ σήμερα εγώ και να πάω μέσα στη Γερμανία, στο Ράιχστατ και να πω εδώ το Βερολίνο δεν θα ξανακατοικηθεί, θα γίνει μέρος που τα θηρία της ερήμου θα κατοικούν και είναι όλοι νέκρα. Πώς θα με χαρακτηρίσουν οι Γερμανοί και ο κόσμος? Έχω πάρει λιγμένα. Αυτό ακριβώς είπε ο προφήτης όταν η αυτοκρατορία ήταν ακμάζουσα. Ο Σαντάμ Χουσέιν λοιπόν, και όχι μόνο, ήθελε να ξαναχτίσει τη Βαβυλώνα. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήθελε να χτίσει τη Βαβυλώνα, να την κάνει πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας του, και όταν το έκανε αυτό απλά πέθανε. Απλά πέθανε. Στη Βαβυλώνα μέσα πέθανε, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Εκεί τοποθετείται ο θάνατος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το που κυδεύτηκε δεν το γνωρίζει κανένας. Υπάρχουν πολλές εικασίες και πολλά. Μπορείτε να μπείτε στο Hellenic Hoaxes να καταρριφτεί ο μύθος που είναι ο Μέγας Αλέξανδρος. Μπορεί να τον βρείτε, ξέρω εγώ, πάνω στο φλάμπουρος όπως τα πιέρια. Ό,τι να είναι. Και πέθανε και οι τελευταίες του κουβέντες όταν οι στρατηγοί του ρώτησαν ποιος θα διαλυθεί η αυτοκρατορία, είπε ο πιο δυνατός. Και η αυτοκρατορία διαλύθηκε, όπως θα δείτε, όπως το βιβλίο του Δανιήλ περιγράφει με απόλυτη μαθηματική ακρίβεια. Και ο Δανιήλ ήταν αυτόπτης και αυτίκος μάρτυρας των περισσότερων γεγονότων, γιατί στα 18 του περίπου πάρθηκε εχμάλωτος και πέθανε περίπου στα 90 του στη Βαβυλώνα, δεν γύρισε ποτέ πίσω. Δεν γύρισε ποτέ πίσω, παρόλα αυτά, ενώ ήταν μέσα στη Βαβυλώνα, δεν άφησε ποτέ τη Βαβυλώνα να μπει μες στην καρδιά του. Πολλοί άνθρωποι φοβούνται, δεν πάνε σε μέρη, δεν είπα να πάμε σε μέρη που το κακό ακμάζει, δηλαδή πάμε να κηρύξουμε το Ευαγγέλιο μέσα στο κλαμπ. Όχι, δεν γίνεται να το κηρύξουμε στο κλαμπ, γιατί όταν κάνουν όλες ντούπου, εσύ θα πεις ο Χριστός σε σώζει. Δεν γίνεται ούτε να κάνεις κλαμπ την εκκλησία σου για να φέρεις τον κόσμο. Όχι έτσι. Αρκεί να μείνει η καρδιά. Η καρδιά, γιατί η καρδιά είναι σφόδρα παρτιλή και ποιος δεν τη γνωρίσει. Μάλιστα, η απόλυτη και η έσχατη αυθεντικότητα και αναγνώριση έρχεται από το στόμα του ίδιου του Χριστού. Μιλάω στους χριστιανούς αυτή τη στιγμή. 3 φορές ο Χριστός, ο Κύριος μιλάει τον Δανιήλ τον προφήτη. 3 φορές μας παίρνετε στο βιβλίο του Ιζεκεήλ, αναφέρεται
εδώ στο κεφάλαιο 14, 20 και 28 και μάλιστα στο 28ο κεφάλαιο μπαίνει, κατατάσσεται ο Δανιήλ μαζί, προσέξτε, το στόμα του Θεού μέσω του προφήτη, μαζί με τον Νόε και τον Ιώβ σαν τους τρεις δικαιότερους πάνω στη γη. Άρα νομίζω τακτοποιείται πολύ ωραία. Στο κατά Ματθαίο, να σας ανοίξει κάποιος το 24ο κεφάλαιο, κεφάλαιο ΚΔ και είναι το εσχατολογικό κεφάλαιο, κεφάλαιο ΚΔ και το εδάφιο, την περικοπή 3 στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Είναι το πρώτο Ευαγγέλιο στην Καινή Διαθήκη. Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 24 και εδάφιο 3. Όποιος το έχει το μικρόφωνο και να το διαβάσει δυνατά και ήχερα, παρακαλώ. Είναι τα ερωτήματα που θέτουν οι Απόστολοι στον ίδιο το Θεάνθρωπο λίγο πριν τον πόνο και τη θλίψη του. Ακούμε. Και ενώ καθόταν επάνω στο βουνό των Ελαιών, ήρθαν κοντά του κατηδίαν οι μαθητές λέγοντας «Πες μας, πότε θα γίνουν όλα αυτά και ποιο θα είναι το σημείο της παρουσίας σου και της συντέλειας του αιώνα». Πότε θα γίνουν όλα αυτά, γιατί τους περιγράφει κάποια γεγονότα και ποιο είναι το σημείο της συντέλειας και του ερχομού σου, δηλαδή το τελειώνουμε. Όποιος υποστηρίζει, είτε η γη είναι σφαιρική είτε επίπεδη, ότι όλα συνεχίζουν το ίδιο, ναι θα το ξεχυλώσω, το τελειώσετε, πάρε περίπτωση τόσο πολύ. Ότι όλα είναι τα ίδια και επαναλαμβάνεται και η ιστορία είναι κυκλική, κύριος Μάνος έτσι, και δεν είναι γραμμική. Και ότι μετά από εκατομμύρια χρόνια πάλι ίσως θα δούμε Θεού πρόσωπο και όχι, σφάλει τα μάλα και πλανάτε πολύ άσχημα. Γιατί εδώ μιλάει για γραμμική ιστορία. Το σύμπαν μεταξύ είναι γραμμικό, δεν είναι κυκλικό. Οι Ινδουιστές μπορούν να λένε πολλά. Έχει αρχή, μέση και τέλος. Έτσι, αλλιώς δεν θα έχει ερυθρούς νάνους ή λευκούς γίγαντες. Να ανακαλύψαν τους 7 εξωπλανήτες. Δεν ξέρω αν η NASA βγήκε και είπε ότι είναι περίπου 38,5 εκατομμύρια έτη φωτός. Δηλαδή αυτό σημαίνει και τα καμπούρετα. Και οι εξωπλανήτες αυτοί υποθέτει η NASA από φωτογραφίες ότι από τη μια μεριά τους λέει, είναι στο μέγεθος του ουρανού, όχι αυτόν του ουρανού, του πλανήτη ουρανού και του χρόνου, ότι από τη μια μεριά τους φαίνεται κάτι λέει, που φαίνεται να είναι υγρό, να έχει νερό. Άρα, άμα έχει νερό, μπορεί να δημιουργηθεί ζωή. Υποθέσεις είναι όλα αυτά. Αλλά προσέξτε, οι πλανήτες αυτοί δεν γυρνούν, τους παρατηρούν, έτσι, δεν είναι επίπεδοι αυτοί οι πλανήτες, δεν κάνουν έτσι. Γυρνούν, τους παρατηρούν με το Hubble Telescope. Εξού για τη γη ότι είναι επίπεδη και στην παρατήρησή τους η τροχιά που έχουν, ο άξονας δεν είναι ένα 24ωρο όπως εμείς, αλλά κάνει περίπου μία εβδομάδα με 10 μέρες, δηλαδή 10 μέρες έχει μέρα, ο ένας πλανήτης 10 μέρες έχει νύχτα, ο άλλος έχει 6 μήνες μέρα, 6 μήνες νύχτα. Και λόγω του αστεριού που είναι ο ήλιος ο δικός τους και τις ηλιακές καταιγίδες που κάνει, αν 6 μήνες έχουν μόνο μέρα, η θερμοκρασία φτάνει στους 100 βαθμούς Κελσίου. 100 βαθμούς Κελσίου 6 μήνες συνεχόμενα δεν θα μείνει κολυμπηθρό ξυλόρθιο. Ούτε ο Μητσοτάκης, ο μεγάλος δεν πρόκειται να επιβιώσει, που είναι βαμπύρα θάνατο. Ωραία. Μάλλον μια που έχει και Greek NASA, σκοπεύω μια από τις τιμωρίες στους πολιτικούς είναι να τους στείλουμε όλους εκεί και να τους έχουμε ένα εξάμηνο να στέκονται μπροστά στο άπλετο ηλιακό φως, μπας και φωτιστούν και γίνουν Ιλουμινάτοι τελικά υπεφωτισμένοι όπως κάποιοι άλλοι είναι. Έχουμε γραμμική ιστορία λοιπόν. Πότε είναι το σημείο της συντέλειας, μας λέγεται, και στο εδάφιο 29, στο 24ο κεφάλαιο, το εδάφιο 29, κράτα το μικρόφωνο, μην το δίνεις έτσι, χάνουμε χρόνο. Γιατί... Και αμέσως, ύστερα από τη θλίψη εκείνων των ημερών, ο ήλιος θα σκοτεινιάσει και το φεγγάρι δεν θα δώσει το φως του και τα αστέρια θα πέσουν από τον ουρανό και οι δυνάμεις των ουρανών θα σαλευτούν. Μιλάει 3 φυσικά φαινόμενα. Μιλάει για σεισμό, μιλάει για σκοτεινή μέρα, μιλάει τα αστέρια να πέσουν και το φεγγάρι να γίνει κόκκινο σαν αίμα. Πιστέψτε με καλοί μου άνθρωποι, αυτά τα φυσικά φαινόμενα έχουν γίνει εδώ και περίπου 200 χρόνια. Ήδη είμαστε, όχι στις έσχατες ημέρες, στα έσχατα δευτερόλεπτα της ανθρώπινης ιστορίας. Θα τα δούμε σιγά σιγά. Έτσι. Έχουμε και αποκάλυψη. Μη στεναχωρείς, τώρα αρχίζουν τα ωραία. Τώρα αρχίζουν. Να προσεύχεστε. Αν ο Ποθεός φύγει, δεν ξέρω, θα συνεχίσει κάποιος άλλος. Όχι, αν προλάβει Δευτέρα θα μας φτάσουν οι μέρες. Πάλι μέρες. Κοιτάξτε, ο Κύριος λέει, ο Απόστολος Πέτρος, μακροθυμεί
την έλευσή του, όχι γιατί κάποιοι το νομίζουν ότι αργοπορία, αλλά γιατί δεν θέλει να χαθεί κανένας. Για να το φέρει μέχρι εδώ, θα το φέρει εκεί που πρέπει. Ωραία. Και χθες το βράδυ αυτό συζητούσαμε και θα το λέω σε κάθε μελέτη, κάθε φορά, ότι τα δικά μου διαπιστευτήρια είναι ότι απλά διάβασα και πίστεψα και είδα τον Κύριό μου πριν 2.000 χρόνια να ξεκινάει ένα έργο επί της γης και απλά εγώ νιώθω το κάλεσμα ότι μου λέει συνέχισε και πήγαινε. Αυτά είναι τα διαπιστευτήριά μου. Ούτε τα πτυχία, ούτε οι περγαμηνές. Και αν ποτέ με δικάσουν για τα πτυχία και αυτά θα πω δεν έχω τίποτα παιδιά. Ο Κύριος μου είπε να κάνω αυτό το πράγμα. Ωραία. Μηνύστε με, που έλεγε και άλλοι και ήθελε να μπει με το λαό. Στη θυμάστε την Ξανθιά, πώς τη λέγανε. Τέλος να μπει και αυτή στη Βουλή. Και ρώτησαν, μπορείτε να μου πείτε για τον νόμο τάδε. Δεν το ξέρω τον νόμο, λέει, γιατί δεν το ξέρω, τον ξέρεις εσύ. Μα είστε υποψήφιο βουλευτής. Δεν με ενδιαφέρει τώρα, θα μπω θα το μάθω. Ο πόθος όμως και το πόνος του Κυρίου ήταν ένας. Ο Κύριος ποτέ δεν είπε προσευχηθείτε για να αυξηθεί η πίστη σας. Προσευχηθείτε πώς θα κηρύξετε, πώς θα κάνετε θαύματα. Ζητήστε, λέει, προσευχηθείτε, λέει, στον Κύριο του θερισμού να στείλει θεριστές. Ο θερισμός είναι πολλοί, θεριστές δεν υπάρχουν. Που να είναι αφοσιωμένοι και αφιερωμένοι εκεί, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Δεν υπάρχουν τέτοιοι. Γι' αυτό το λόγο είμαστε ακόμα εδώ. Γι' αυτό πάρτε σοβαρά την κλήση και πρόσκληση που έχετε. Και μην απλά, είναι όμορφο που καθόμαστε εδώ και αυτοί που παρακολουθούν και χαίρομαι και είμαι ευγνώμων και προσεύχομαι γι' αυτό. Αλλά δεν είναι απλά, ωραία τα είπε ο Μουρούτης. Εγώ δεν είπα, το λέω συνέχεια. Μην με πιστεύετε ούτε εμένα. Πάρτε και διαβάστε. Ή μη τι άλλο, αν αυτές εδώ οι μελέτες δεν έχουν κανένα σκοπό παρά να δώσουν το ερέθισμα. Υπάρχει μια παροιμία στα αγγλικά που λέει You can bring the horse to the spring, but you cannot force it to drink. Μπορείς να φέρεις το άλογο μέχρι την πηγή, αλλά δεν μπορείς να το βάλεις με το ζόρι να πιει. Εδώ είναι το αλάτι. Στο 24ο κεφάλαιο, λοιπόν, τα εδάφια 14 και 15, στο ίδιο κεφάλαιο είμαστε, ας τα διαβάσει κάποιος. Από το στόμα του ίδιου του Κυρίου, δύο χαρακτηριστικά ποιος είναι ο επικείμενος ερχομός του Κυρίου. Και τούτο το Ευαγγέλιο της Βασιλείας θα κηρυχθεί σε ολόκληρη την οικουμένη για μαρτυρία σε όλα τα έθνη. Προσέξτε, αυτό το Ευαγγέλιο, ποιο είναι το Ευαγγέλιο αυτό? Όχι το βιβλίο, όχι το Ευαγγέλιο των Ευαγγελικών, των Πεντηκοστιανών, των Ορθοδόξων, των Καθολικών, τα καλά νέα. Ποια είναι τα καλά νέα? Τα καλά νέα είναι ότι ο Θεός σε αγαπάει αν υπακούς, αν δεν κάνεις αμαρτίες και αν εκτελείς όλα τα θελήματα. Και αν δεν τα κάνεις θα σε τιμωρήσει ο Θεός. Και μια μέρα θα έρθεις και θα καίγεσαι στο καζάνι. Μπορεί να μην είναι καζάνι έτσι τώρα, είναι λαγκοστίνα. Είναι χύτρα ταχύτητο σεπ και την κανίζει και μαγκυρεύει και βράζει. Όλα τα κάνει. Ή βρίσκουμε κόλαση για άλλα πράγματα. Τον κακομοίρη, είδες τι δίκαιος που είναι ο Θεός, τον τιμώρησε τελικά που είχε καρκίνο. Τόσα άσχημα έκανε, τι περίμενε. Όχι τέτοια Ευαγγέλια, αυτά είναι κακαγγέλια. Ωραία. Το Ευαγγέλιο έτσι ανώθευτο, άδολο, όπως κηρύχθηκε από τον ίδιο τον Κύριο και τους Αποστόλους και έτσι πρέπει να κηρυχτεί πριν τον ερχομό του Κυρίου. Αυτό θα κηρυχτεί, δεν σαν μαρτυρία σε πόσα έθνη? Σε όλα. Αλλά σαν μαρτυρία. Μαρτυρία δεν σημαίνει ότι υποχρεωτικά θα εγκύψουν όλοι. Μάλιστα, σημαίνει ότι όταν θα δώσεις τη μαρτυρία μπορεί να έρθει ακριβώς το αντίθετο. Διαβάστε το 11ο κεφάλαιο στους προς Εβραίους επιστολή, δείτε τους μάρτυρες της πίστεως, πώς φύγανε όλοι. Ο προφήτης Ισαΐας πριονίστηκε από τον βασιλιά ζωντανός. Ο Ιερεμίας μέσα στο βόθρο ρίχτηκε. Έφτασε σε σημείο να πάθει όχι κατάθλιψη, να πει τι ήθελα να μην τίποτα. Ο Ιώβ δέστε τι έπαθε. Ο Ιωάννης ο Βαπτιστής στο κεφάλι έφυγε. Θα μπορούσε να ήταν king's friendly. Να μιλούσε ωραία στο βασιλιά. Γιατί ήταν η προσωπική ζωή του Ηρώδη, δεν ήτανε? Σήμερα, άμα τολμήσει να πει για την προσωπική ζωή του Τσίπρα, γιατί δεν είναι παντρεμένος, είναι η προσωπική μου ζωή. Αν είναι ομοφυλόφιλος, είναι η προσωπική μου ζωή. Όχι, η προσωπική σου ζωή αντικαθρεπτίζεται και υπεραυξάνεται και στην κοινωνική ζωή. Γίνεται να χτυπάω εγώ τη γυναίκα μου και να είμαι πράος σε εσάς? Όχι, κάποιοι δεν τα. Γίνεται να λέω ψέματα στη γυναίκα μου και να πω αλήθεια στο λαό? Δεν γίνεται. Οπότε παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η προσωπική ζωή. Από την προσωπική ζωή ξεκινάμε. Και εκεί συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Δανέζη που το είπε πολύ εύστοχα. Αν ο κάθε άνθρωπος δεν αλλάξει σε προσωπικό επίπεδο, μετά κοινωνικό και μετά συνδυσιακό, δεν θα δούμε χαίρου πρόσωπο. Απλά ο κύριος Δανέζης πιστεύει ότι σε μερικές χιλιάδες χρόνια μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Όχι. Δεν προλαβαίνουμε. Δεν φτάνουμε. Και το 15ο εδάφιο, 24ο κεφάλαιο, τώρα το 15ο. Δέστε τώρα το στόμα του ίδιου του Κυρίου. Όταν λοιπόν δείτε το βδέλιγμα της ερήμωσης, για το οποίο μίλησε ο προφήτης Δανιήλ, να στέκεται στον Άγιο Τόπο, εκείνος που διαβάζει ας καταλαβαίνει.
Προσέξτε τι λέει. Όταν δείτε το βδέλεγμα της ερημόσεως το λαληθένει που το Δανιήλ του προφήτου. Ο έχων όταν ακούω να ακοέτω να στέκεται στον Άγιο Τόπο, τότε να το ξέρετε είναι πολύ κοντά. Και μάλιστα αμέσως μετά λέει ότι να προσεύχεστε η φυγή σας να μην σας βρει χειμώνα ή Σάββατο. Εδώ είμαστε Καινή Διαθήκη. Εδώ δεν είναι εβραϊκό. Ο οποίος σημαίνει η περίοδος της θλίψεως λίγο πριν τον ερχομό του Κυρίου, που τα παιδιά του Θεού θα πρέπει να φύγουν κυριολεκτικά στα βουνά. Γι' αυτό και εμείς ετοιμαζόμαστε. Πάρε μετά θα πούμε έτσι, για αύριο το πρωί έχουμε αποστολή. Λοιπόν, είδατε, πάω να ετοιμάσω τόπο για σας. Και όταν τον ετοιμάσω, σιγά μη σας πω που θα είμαι εγώ στα βουνά. Αστιεύομαι. Παραφράζοντα του Κυρίου, με συγχωρέσει γι' αυτό. Η περίοδος της θλίψης, από τη στιγμή που θα εφαρμοστεί το χάραγμα του θηρίου οικονομικά, πρώτον οικονομικός αποκλεισμός και μετά θανατική ποινή, έρχεται και δεν έχει να κάνει ούτε με τσιπάκια εδώ, ούτε αυτές τις ανοησίες, θα το δούμε. Μη στεναχωριέστε, καλύτερα είναι μπροστά. Τότε μας λέγεται ότι πρέπει να φύγουμε στα βουνά, όχι για κανέναν λόγο. Γιατί είναι δείγμα πίστης στο βουνό, συμβολίζει πάντοτε την παρουσία της δυνάμεως του Θεού. Όλες οι μεγάλες εμφανίσεις του Θεού, από το όρος Χορίβ, όρος Σινά, όρος Μορία, όρος των Ελαιών, επί του όρους Ομιλία, ο Γολγοθάς, είναι εκεί που εμφανίζεται ο Θεός, είναι η δύναμη της παρουσίας του Θεού. Η κίνηση να πάμε στα βουνά δεν έχει να κάνει κανένα παρά είναι δείγμα πίστης ότι εμπιστευόμαστε απόλυτα τον Θεό, να φύγουμε από εκεί που είναι το κέντρο της ακολασίας, γιατί έχει φύγει η ακολασία και η αμαρτία από μέσα μας, και δεικνύοντας με μια έξοδο, όπως ο λαός Ισραήλ, πάμε σε έναν έρημο τόπο και εκεί προσμένουμε τη γη της επαγγελίας που είναι πουράνια. Αυτό είναι όλο. Και κάποιοι λένε, μα τα συστήματα ελέγχου που έχουν μπορούν να μας βρουν όπου και να είσαι. Φυσικά και μπορούν, αλλά ξεχνούν κάτι. Ξεχνούν ποιος είναι σε έλεγχο το στοιχείο της φύσεως. Ξέρετε τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και μάλιστα είναι, αν δεν κάνω λάθος, 4-5 φυσικοί, αστροφυσικοί δικοί μας που διεκδικούν να πάρουν κοινό βραβείο Νομπέλ, που και είναι στην Ελλάδα και είναι τιμή αυτών των επιστημών που το κάνουν, των επιστημόνων. Ακούστε τι έχουν φτάσει να ανακαλύψουν. Ότι μια πλέον μικρή ηλιακή καταιγίδα δική μας, σε μία στιγμή μπορεί να εξαφανίσει ό,τι ηλεκτρονικό υπάρχει. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ξέρετε τι σημαίνει να πετάει ένα αεροπλάνο και να σκάσει ηλιακή καταιγίδα και ξαφνικά σβήνουν τα πάντα? Γιατί οι πιλότοι, όπως και οι ελεγκτές εναέρειας κυκλοφορίας, ηλεκτρονικά τα κάνουν όλα με GPS. Ξέρετε ότι μια τέτοια ηλιακή καταιγίδα είχε σβήσει τη μισή Βόρειο Αμερική για περίπου 4 ώρες. Όλα. Από τα συστήματα ηλεκτροδότησης μέχρι ίδρευσης, μέχρι τέτοιο. Σβήνουν όλα. Οπότε κοιτάξτε, πάμε στο βουνό και στέλνεις ένα φάξ γρήγορα στον Κύριο. Κύριε, σβήστος, delete. Και ο Κύριος κάνει και σκάει μία σύνδεξη σχάση στην κορώνα του ηλίου και σβήνουν όλοι και τους βλέπεις αυτούς τους τραχανοπλαγιάδες που είναι η Ράμπο έτσι. Όχι. Και μετά, όπως όσοι έχετε δει στο Facebook που ανέβασα τη φωτογραφία εκείνη την παραλλαγή τελείως, έγραψε, άμα βλέπει ο φίλος ο Πρωτογεράκης, η κριτική είναι όλα τα λεφτά, γράφει σχόλιο ένας φίλος από κάτω, ρε ντόκτορ, και έλεγα να έρθω στο βουνό, αλλά με τέτοια που σε βλέπω να κάνεις φοβάμαι. Γράφει όλος από κάτω. Πες ότι περπατάς στο βουνό και ανάβεις τσιγάρο να καπνίσεις. Και ξαφνικά σου σκάει ο μουρούτης έτσι. Κόβεις το τσιγάρο με τη μία. Πώς θα κόβεις το τσιγάρο? Γιατί άμα σου σκάσει έτσι, οπότε σκάς και εσύ έτσι και λες, πού είσαι εσύ αγόρι μου, πού είσαι εσύ, Όταν θα δει το βδέλιγμα της ερημόσεως και όταν φτάσουμε στο 8ο κεφάλαιο στο βιβλίο του Δανιήλ, θα δούμε ποιο είναι το βδέλιγμα της ερημόσεως που το 605 προσδιορίζεται από το Θεό, ποια δύναμη θρησκευτικο-πολιτική θα είναι αυτή, που θα παίζει μέχρι τις έσχατες ημέρες ρόλο στα δρόμενα. Τότε ο έχων όταν ακούω να ακούετο, και επειδή η πίστη έρχεται δια της ακροάσεως και της ακροάσεως του λόγου του Κυρίου και πώς ο λόγος θα κηρυχτεί, αν δεν πάνε να τον κηρύξουν όπως ο όμορφοι πόδες των ευαγγελιζόμενων τα αγαθά νέα. Γι' αυτό σας λέω, καλά καθόμαστε, καιρός να σηκωθούμε και να. Για να μην είμαστε την κοπριά. Την κοπριά, άμα τη μαζεύεις μαζί, βρωμάει. Καλά μαζευόμαστε εδώ. Θα φάμε και μετά. Είδα, έχει ωραία πράγματα. Σας λέω, μη τι άλλο, ελάτε εδώ πέρα συναδρίες για το φαγητό. Έχει καλό φαγητό, παιδιά. Και καλό επιδόρπιο έμαθα. Έχει επιδόρπια πολλά. Ήρθαν από Ξάνθη, έφερε ο Δημήτρης. Όχι, θα γίνει. Λοιπόν, έχουμε και διαμικρόν και γλυκό face και κάνουμε και νέες ινσουλίνης. Όχι, ας θέλετε που δημιουργούμε υπογλυκαιμικό σοκ. Γιατί να μελετήσουμε λοιπόν? Γιατί στο όρος των ελαιών, όπως διαβάσαμε στα κεφάλαια 24-25 μας περιγράφεται, μπορείτε να τα διαβάσετε μετά. Γιατί εκεί μιλάει ο Κύριος για τις έσχατες ημέρες, τι θα γίνει, τα ερωτήματα των μαθητών. Και όχι μόνο αυτά, ξεκαθαρίζει
παραπλάνηση, τους ψευδόχριστους, τους αντίχριστους, το διωγμό, τα σημεία των καιρών. Είχαμε πει την άλλη φορά και θα πούμε πιο αναλυτικά τους πολέμους, τους σεισμούς, τις πείνες, τις αρρώστιες, τις παραβολές με τις 10 παρθένες που μας λένε. Αμέσως μετά αυτό το εξηγεί, βάζει τις παραβολές για να δείξει πώς θα είναι ο ερχομός του Κυρίου. Και αυτό που συνεχόμενα μας λέγεται στις παραβολές είναι αγρυπνείτε και προσεύχετε, γιατί προσεύχεστε γιατί θα έρθει ως κλέπτης εν τη νυχτή. Αγρυπνείτε και προσεύχεστε. Αν πριν 2.000 χρόνια έλεγε στους μαθητές την παρότρινση αυτή, αγρυπνείτε και προσεύχεστε, αν ο Κύριος ήταν αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, ποια θα ήταν η παρότρινση? Αγρυπνείτε. Αυτό θα έλεγε. Ξυπνήστε! Θα παίρνει τα κύμβαλα, γκάπα, γκούπα. Θα παίζει σε 4/4 εκεί. Θα βάζει το Ender Sandman μέσα. Τέρμα, όχι Motorhead, ακόμα χειρότερα. Και χρησιμοποιήστε, προσέξτε, όχι απλά να αγρυπνώ και να προσεύχομαι για την πάρτη μου, αλλά αγρυπνείτε και προσέξτε και χρησιμοποιήστε τα ταλέντα, τα χαρίσματα που σας έχει δώσει. Γιατί? Για καλύτερη ακαδημαϊκή καριέρα. Με ρωτάνε, δεν έχουμε τη δημοσιευμένη έρευνα του γιατρού, έχει διδακτορικά. Πώς γίνεται αυτό? Και λέω, γιατί όλες οι έρευνες δημοσιεύονται. Είσαι απόφοιτος με βιολογία, σωστά? Έχεις κάνει διπλωματική? Υπάρχει στο διαδίκτυο? Ναι. Υπάρχουν όλα, ό,τι έχεις κάνει. Μαρία, δεν σε λέγεται κάποιοι, νομίζω ψάχνουν, Ειρήνη, δεν ξέρουν πού να έρθουν νομίζω. Όλες οι διπλωματικές, μεταπτυχιακές και διδακτορικές δημοσιεύονται στο διαδίκτυο? Όχι. Για ποιο λόγο? Ξέρετε για ποιο λόγο? Δεν υπάρχει λόγος. Η δημοσίευση γίνεται από τη στιγμή που θα βγει να εκδοθεί αυτό, είτε γιατί ο δημιουργός, είτε γιατί το πανεπιστήμιο θέλει να το εκδώσει. Ξέρετε ότι στο Harvard, στην ιατρική σχολή του Harvard, παραδείγματος χάρη, με το που βγαίνει μια ιατρική έρευνα, δεν δημοσιοποιείται κατευθείαν. Δημοσιοποιείται μετά από 2 με 4 χρόνια. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχει πάρει τα δικαιώματα η εταιρεία Merck. Τι πάει να πει αυτό δηλαδή? Το να χρησιμοποιήσω τα ταλέντα μου για την προσωπική μου ανέλυξη, ακαδημαϊκή, οικονομική, δεν λέει τίποτα. Εδώ μας λέει ότι τα ταλέντα, τα χαρίσματα πρέπει να χρησιμοποιηθούν για το θερισμό. Το θερισμό. Και αυτό να είναι μαρτυρία σε όλο τον κόσμο, και ο ίδιος ο Θεός λέει, τη γνωρίζετε την παράδοση, θα χωρίσει τα ερήφια από τα πρόβατα. Θα τα χωρίσει. Δεν υπάρχει τρίτη κατηγορία ανθρώπων, μόνο 2 κατηγορίες. Και δεν είναι Έλληνες με ξένοι, ούτε Ορθόδοξοι με αλόπιστους, ούτε Μουσουλμάνοι με άπιστους. Όχι. Είναι παιδιά του Θεού και παιδιά του διαβόλου. Από την αρχή της δημιουργίας 2 κατηγορίες ανθρώπων υπάρχουν. Η τρίτη κατηγορία, όπως υπάρχει άντρας και γυναίκα. Το άλλο που έχει φτιαχτεί δεν είναι φυσικό μέχρι σήμερα, αλλά δεν είναι φυσιολογικό. Το φυσικό δεν σημαίνει φυσιολογικό. Γιατί το φυσιολογικό φτάνει στην τελειότητα. Αυτό δεν είναι φυσικό, είναι παραφύση. Έτσι. Και ο ίδιος ο Κύριος λέει, διαβάστε και κατανοήστε το βιβλίο του Δανιήλ. Δηλαδή, πόσο πιο πολύ πρέπει να μας το πει. Απλά εμείς διαβάζουμε και λέει, ο έχων ότα, ακούων, ακοέτο. Ο παπάς ο παχής έφαγε παχιά φακή. Και φωνάζει κούι κούι και κανένας δεν ακούει. Και πατάει ένα κουμπί και βγαίνει μια χοντρή. Από τη δημιουργία και την πτώση του ανθρώπου, αυτό τώρα μόνο που το λέω ότι έχουμε μόνο λιγότερο από 7.000 χρόνια πάνω στη γη, τι έχω να ακούσω, τι βιντεάκια έχω να μου φτιάξουν, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εδώ έχουμε την περίοδο του κατακλυσμού, τον Αβραάμ, την έξοδο του λαού του Ισραήλ, εδώ έχουμε την εποχή του βασιλιά Δαβίδ, εδώ έχουμε τον ερχομό του Χριστού. Ξέρουμε, προσέξτε, ότι από σήμερα που ζούμε μέχρι και πριν τον Χριστό έχουμε περίπου 2.000 χρόνια. Περίπου. Μέσα στις άκρες. Είναι παραπάνω, αλλά είναι περίπου στα 2.000 χρόνια. Και ξέρουμε, μελετώντας την ηλικία των προκατακλυσμίων πατριαρχών, ότι από τη μέρα της δημιουργίας μέχρι και τον κατακλυσμό έχουμε άλλα 2.000 χρόνια. Ξέρουμε ότι από τον κατακλυσμό μέχρι τον ερχομό του Χριστού έχουμε άλλα 2.000 χρόνια. Αυτό το γνωρίζουμε βιβλικά. Άρα έχουμε 4.000 χρόνια μέχρι τον Κύριο και περίπου μέχρι εδώ έχουμε 6.000 χρόνια. Δεν θα προλάβουμε να φτάσουμε στην 7η χιλιετηρίδα. Γιατί η Μεγάλη Εβδομάδα είναι άλλο μεγάλο κεφάλαιο αυτό. Όχι η Μεγάλη Εβδομάδα του Πάσχα. Η Μεγάλη Εβδομάδα ήταν εντυπωμένη σε όλη την Αγία Γραφή. Δηλαδή, 6 μέρες ο Θεός δημιούργησε, την 7η αναπαύτηκε. 6.000 χρόνια ο Θεός δημιουργεί με την κρατιά του χείρα την 7η χιλιετηρίδα, αυτή τη χιλιετηρίδα που μας λέγεται στην Αποκάλυψη. Ο Θεός πρόκειται να δώσει τη Μεγάλη Ανάπαυση και τη Μεγάλο Σαββατισμό. 6 χρόνια μπορούσες να καλλιεργούσες τη γη. Το 7ο χρόνο έδινες αγρανάπαυση. 6.000 χρόνια σπείρεται το Ευαγγέλιο στη γη. Την 7η χιλιετηρίδα έρχεται η Μεγάλη Ανάπαυση.
6 χρόνια μπορούσε να έχεις δούλο κάποιον. Τον 7ο χρόνο του έδινες ελευθερία. 6.000 χρόνια είμαστε δούλοι στην αμαρτία, την 7η χιλιετρίδα έρχεται η ελευθερία. Αυτό ήταν διάσπαρτο μέσα στην Αγία Γραφή, έτσι ώστε νευροσυναπτικά ο λαός Ισραήλ και μετέπειτα ο λαός του Θεού, το πνευματικό Ισραήλ, να περιμένει αυτό το πράγμα. Ακόμα και η Μεγάλη Εβδομάδα που κάνουν οι Ορθόδοξοι, αυτό το σκοπό έχει. Που φτάνουμε στην Ανάσταση στο τέλος. Συμφωνούμε? Η Σταύρωση, συγγνώμη, δεν σηματοδοτεί τίποτα άμα δεν έρθει η Ανάσταση. Η Ανάσταση είναι που κάνει όλα. Είναι το μεγαλείο της υπόθεσης. Γιατί χωρίς Ανάσταση, προσέξτε, ο Απόστολος Παύλος λέει κάτι που όταν το είχα διαβάσει πρώτη φορά, αυτό με έκανε να γυρίσω τούμπα, 180 μοίρες. Λέει στους Κορινθίους, υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι ο Χριστός δεν αναστήθηκε. Υπάρχουν κάποιοι σήμερα, υπάρχουν κάποιοι που δεν αναστήθηκε, τον κοιμήσανε, ήπιε, λέει τέτοιο, αλόη βέρα, λέει, έχεις φάει 40 φραγκελώσεις, έχει σκιστεί εδώ πέρα. Μέχρι σήμερα ιστορικά δεν έχει επιβιώσει κανείς από την Σταύρωση. Ο μόνος που επιβίωσε είναι ο Χριστός. Δηλαδή οι Ρωμαίοι όταν σταυρώναν φροντίζαν ότι δεν θα σου να... Τότε με το Σπάρτακο 1 εκατομμύριο με την έξοδο στο Ιερουσαλήμ το 70 μετά Χριστόν, 1 εκατομμύριο Εβραίους σταυρώσανε και με το Σπάρτακο όλους τους δούλους και το Σπάρτακο μαζί. Όχι το Σπάρτακο τον άλλον που ζει αυτόν που είναι στην Κο, αυτός ζει ακόμα. Και αυτόν πάνε να το σταυρώσουν κάποιοι. Τέλος πάντων για αυτά που λέει ο άνθρωπος καλή του ώρα εκεί που είναι. Αλλά οι Ρωμαίοι δεν έχουν καταγράψει ποτέ ότι καταδικασμένος σε θάνατο σταυρώσεως να έχει επιζήσει. Ο μόνος που επιβίωσε, γράφουν τώρα οι δωδεκαθεστές, οι άλλοι άθεοι, είναι ο Κύριος. Ήπιε, λέει, ένα τέτοιο στο σταυρό και... Ο άλλο κεντηρίωνας τον τρύπησε εδώ πέρα, 30 εκατοστά λόγχη πέρασε μέσα στην καρδιά, που με θώρακα κανονικά σε τρυπάει και γίνεσαι σουβλάκι και δεν επιβιώνει και επιβίωσε ο Κύριος. Αν ο Χριστός, λέει ο Παύλος, δεν αναστήθηκε, ακούστε τη συλλογιστική που είναι Σοκράτη, είναι μεγαλείο. Αν ο Χριστός δεν αναστήθηκε, τότε μάταια είναι η πίστη μας. Συμφωνούμε σε αυτό? Και είμαστε και ψεύτες, λέει ο Παύλος, γιατί λέμε ψέματα. Δηλαδή, εγώ σας λέω ψέματα, λέει ο Παύλος, ότι είδα τον Κύριο στην Αραβία, ότι 3,5 χρόνια ο Κύριος ανεστημένος, ότι τον είδα στον δρόμο προς τη Δαμασκό. Σαούλ, Σαούλ, γιατί με διώκεις, είναι κακό να λακτίζεις την κέντρα. Βλέπετε, ο Παύλος αγαπούσε το Θεό. Αλλά η αγάπη του για το Θεό και ο ζήλος του Θεού τον έκανε να σκοτώνει τα παιδιά του Θεού. Πάρα πολλοί χριστιανοί, ξέρετε ποιος είναι ο μεγαλύτερος εχθρός της χριστιανικής εκκλησίας? Η ίδια η εκκλησία, οι ίδιοι οι χριστιανοί. Μεγαλύτερο εχθρό δεν είναι. Πολλές φορές νομίζουμε οι εχθροί είναι οι αλόπιθισκοι. Όχι, η ίδια η εκκλησία και οι ίδιοι που έχουν το σύστημα και το διονύζουν είναι οι μεγαλύτεροι εχθροί της εκκλησίας. Γιατί προσπαθούν να διονύσουν ένα σύστημα και όχι να προάγουν τα καλά νέα. Με όποιο τίμημα και κόστος χρειάζεται να περάσουν οι ίδιοι τους. Η καρέκλα βολεύει. Και στην Ελλάδα το έχουν περισσότερο. Αν πιάσει την καρέκλα, δεν την αφήνει ο Έλληνας. Καρεκλάτος πάει. Έτσι. Παλιά λέγει ο Κολοκοτρώνης καβάλα πάει στην εκκλησιά, καβάλα προσκυνάει. Τώρα λέει καρέκλα κάθεται εδώ, καρέκλα και πηγαίνει. Μήνα σε γάμο ρίχνονται, μήνα σε χαροκόπη. Το γνωρίζουμε αυτό. Ο Παύλος λέει, είναι μάταια η πίστη μας, είμαστε ψεύτες και ακούστε, λέει μια λεπτομέρεια. Είστε ακόμα στις αμαρτίες σας. Ας το πάρουμε ανάποδα. Αν ο Χριστός δεν έχει αναστηθεί, είμαστε ψεύτες. Τζάπα ό,τι κάνουμε εδώ πέρα, τζάπα μάγκες είμαστε. Μάταια και η πίστη μας. Ωραία. Και είμαι ακόμα στις αμαρτίες μου. Τι εννοούμε άλλα λόγια τώρα αν ο Χριστός έχει αναστηθεί? Ότι ούτε η πίστη μου είναι μάταια, γιατί δεν είναι μάταια η πίστη μου? Γιατί λέω την αλήθεια και με ελευθερώνει. Και δεν είμαι πλέον σε τι? Μπράβο. Ξέρετε τι καλά, δεν υπάρχει αμαρτία. Ο Θεός δεν βλέπει. Ο θάνατος και η Ανάσταση του Χριστού έχει πάρει κάθε αμαρτία στην άκρη. Με μία κίνηση αχματ, χωρίς να κάνω εγώ να μην κάνω τίποτα καλό. Ρε, δεν πάω να κάνω ό,τι θέλω. Γι' αυτό ο Παύλος στον ύμνο της αγάπης, στο 13ο κεφάλαιο, στην πρώτη προς Κορινθίους, λέει: και αν λαλώ τις γλώσσες των αγγέλων, αγάπη, αν δεν έχω και αν δώσω όλη μου την περιουσία και το κορμί μου στη φωτιά, δεν είμαι τίποτα. Αυτό ακριβώς είχε συλλάβει ο Παύλος. Οπότε για έναν χριστιανό το ότι βιώνει την Ανάσταση του Χριστού δεν είναι στις αμαρτίες του. Ακόμα και αν την προηγούμενη στιγμή έχει τύχει να κάνει τη χειρότερη κουτσουκέλα, να το πω έτσι. Δεν εννοώ για συνειδητή κατάσταση, εννοώ να γλιστρήσεις γιατί απλά την πάτησες. Την πατάμε όλη την πανανόφλουδα. Όλοι μας. Ουδής είναι αναμάρτητος και μπορεί να έχει τη δόξα του Θεού. Έχουμε λοιπόν το πανόραμα της προφητείας, ξεκινάει και έχουμε 5 βασίλεια που στο δεύτερο κεφάλαιο στο Δανιήλ μας περιγράφονται. Υπάρχει ομιλία που ήδη έχουμε κάνει, αλλά θα μπούμε αναλυτικά. Και αυτά δεν είναι τίποτα άλλο όπως θα το δούμε. Η Βαβυλώνα, η Μηδοπερσία, η Ελλάδα, η Ρώμη και εδώ τα 10 δάχτυλα είναι η νέα Ρώμη, αυτό που έχουμε Ευρωπαϊκή Ένωση και μας λέγεται ότι λίθος θα κοπεί
και θα χτυπήσει αυτό το ομοίωμα εδώ τον καιρό των βασιλέων. Εδώ είμαστε τώρα προφητικά, ιστορικά. Και αυτό δεν είναι δική μου ερμηνεία, αυτό το λέει, το εξηγεί ο ίδιος ο Θεός μέσω του Δανιήλ στο βασιλιά της Βαβυλώνας στο δεύτερο κεφάλαιο. Οπότε οποιοδήποτε άλλο σας πει ότι αυτά εδώ πέρα συμβολίζουν κάτι άλλο, ψεύτης είναι και είναι το σκοτάδι. Γιατί το βιβλίο το ίδιο λέει άλλα. Και εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό το σημείο αν η πατρολογία, η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, οποιοδήποτε ποιμένας πει οτιδήποτε άλλο. Εδώ είναι ξεκάθαρο. Θα το δούμε σιγά σιγά. Είμαστε στην αρχή. Εδώ είναι η Βαβυλωνιακή Αυτοκρατορία περίπου, από το 606 μέχρι το... 606 μέχρι 636 π.Χ. Αυτά που σας λέω είναι ιστορία. Περίπου αυτό το μέγεθος είχε πιάσει. Εδώ αμέσως μετά τη διαδέχτηκε η Μηδοπερσιακή Αυτοκρατορία. Κάπως έτσι ήταν το μέγεθός της. Εδώ ήταν η Ελληνική Αυτοκρατορία που χωρίστηκε μετά σε 4 στρατηγούς του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ιστορικό γεγονός. Γι' αυτό και στο βιβλίο του Δανιήλ περιγράφει την Ελληνική Αυτοκρατορία σαν μια λεοπάρδαλη με 4 κεφάλια. Και έχει και φτερά ετού. Γιατί 4 κεφάλια? Γιατί ήταν 4 διάδοχοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Γιατί λεοπάρδαλη? Γιατί η ταχύτητα που αναπτύχθηκε η Ελληνική Αυτοκρατορία ήταν μοναδική. Μέσα σε λιγότερο από 10 χρόνια κατέκτησε κάτι που άλλοι πήραν αιώνες να το κατακτήσουν. Και γιατί φτερά? Για την ταχύτητα που είχε και τη σοφία που υπήρχε. Ο Κάσανδρος, ο Λυσίμαχος, ο Πτολεμαίος και ο Σέλευκος ήταν που, έτσι όπως βλέπετε, ιστορικά χωρίστηκε η Ελληνική Αυτοκρατορία. Και πού τελείωσε η Ελληνική Αυτοκρατορία? Εδώ στην Πύδνα, αν θυμάστε, το 167 με τη μάχη που έγινε και τελειώσαμε και πτωχεύσαμε και εδώ είναι η Μεγάλη Ρώμη όπως υπήρχε. Η οργάνωση του βιβλίου λοιπόν έχει 12 κεφάλαια το βιβλίο του Δανιήλ και τα πρώτα 7 κεφάλαια, τα πρώτα 6 κεφάλαια είναι ιστορικά. Είναι προφητιαμένα αλλά είναι ιστορικό κομμάτι, θα τα εξηγήσουμε καθώς ερχόμαστε και είναι γραμμένα στην αραμαϊκή γλώσσα τα πρώτα 7 κεφάλαια. Ενώ τα κεφάλαια 7 ως 12 είναι το λεγόμενο προφητικό κομμάτι και είναι γραμμένα στην εβραϊκή γλώσσα. Η διαφορά υπάρχει γιατί μέσα από τις γλωσσικούς ιδιωματισμούς μπορούμε να συμπεράνουμε ποια εποχή γράφτηκε. Γιατί την εποχή που γράφτηκε υπήρχαν στην αραμαϊκή και εβραϊκή γλώσσα λέξεις που χρησιμοποιούνταν μόνο τον 6ο π.Χ. αιώνα και όχι τον 1ο π.Χ. αιώνα. Όπως και σήμερα υπάρχουμε στην γλώσσα μας λέξεις που δεν χρησιμοποιούνται πλέον. Ωραία. Και μπορούμε να ξέρουμε ιστορικά πότε χρησιμοποιούνταν οι λέξεις, οπότε μπορούμε να προσδιορίσουμε και πότε γράφτηκε το βιβλίο. Και όχι μόνο από αυτό. Και εδώ στα 12 κεφάλαια βλέπουμε στο πρώτο κεφάλαιο ότι μας περιγράφει πώς ο Θεός βοηθάει τον Δανιήλ και τον φίλο του να καταλάβουν πράγματα ερχόμενοι στον πρώτο πειρασμό που είναι το φαγητό. Θα το δείτε αυτό. Γι' αυτό και θα έχει πολύ φαγητό σήμερα, αλλά θα κάνουμε το τεστ της εγκράτειας. Μετά από εδώ θα κάτσω εγώ να φάω και εσείς όλοι θα με βλέπετε. Και το επιδόρπιο και έτσι θα διδαχτείτε τι σημαίνει εγκράτεια. Στο δεύτερο κεφάλαιο αποκαλύπτει ο Θεός τις 5 μεγάλες αυτοκρατορίες που έχουν περάσει ποτέ, που φτάνουν μέχρι σήμερα. Στο τρίτο κεφάλαιο ο Θεός σώζει τον Δανιήλ και τους φίλους του από την καιόμενη Κάμηνο, από την πύρινη Κάμηνο, που αυτό και αν είναι μεγάλο μάθημα και έχει προφητική, συμβολική σημασία για μας. Στο τέταρτο κεφάλαιο ο Θεός, προσέξτε, είναι ο Θεός πάντοτε που είναι Κύριος. Ταπεινώνει τον Ναβουχαδονόσορα, αν το έχετε διαβάσει από το βιβλίο, και τον κάνει να μετρέπει σε ένα θηρίο για 7 χρόνια και βόσκει χόρτα. Έφαγε πολλά ω3 λιπαρά οξέα ο Ναβουχαδονόσορας, γι' αυτό ξαναφτιάχτηκε ο εγκέφαλός του. Πέμπτο κεφάλαιο, ο Θεός γράφει πάνω στον τοίχο αυτό το υπέροχο μενέ θεκέλου φαρσίν. Στο έκτο ρίχνεται στο λάκκο των Λεόντων ο Δανιήλ πλέον προβεβικός στην ηλικία. Όλα αυτά είναι τύπος αντίτυπος τι πρόκειται να γίνει στα παιδιά του Θεού. Δεν υπάρχει τίποτα τυχαίο. Σας έχω πει, όταν μιλάνε για γεωμετρία και μιλάνε για τέτοια, λέω κουκουρίκου, δεν ξέρετε με ποιο μιλάτε. Στο 7ο αποκαλύπτει τα 7 μεγάλα βασίλεια, στο 8ο κεφάλαιο μιλάει ειδικά για το βασίλειο της Ελλάδας, αυτό που σας είπα με τον Ιώσιφο Φλάβιο. Στο 9ο κεφάλαιο η προσευχή του Δανιήλ, από τις πιο υπέροχες προσευχές, και ο Θεός αποκαλύπτει τις 70 εβδομάδες, την περίοδο χάριτος που δίνει στο λαό Ισραήλ για να μετανοήσει, και μετά από αυτό ο λαός Ισραήλ έπαψε να έχει οποιαδήποτε σημασία στην ανθρώπινη ιστορία. Γι' αυτό και τα χαζά, οι Εβραίοι φταίνε και οι Ισραήλοι φταίνε, είναι μπαρούφες και μπουρδες όταν κάποιος ξέρει τη βιβλική προφητεία. Στο 10ο κεφάλαιο ο Δανιήλ βλέπει τον ίδιο τον Χριστό και λαμβάνει ανακούφιση και αγαλίαση, τον ίδιο τον Κύριο βλέπει. Στο 11ο αποκαλύπτει περισσότερα για τους βασιλείς της Ελλάδος και της Ρώμης, και το 12ο μιλάει για το τέλος του κόσμου.
Οπότε νομίζω είναι αρκετά σημαντικό το βιβλίο, περισσότερο από το Ψωνιοπόλιταν, περισσότερο από το Survivor, από το Voice of Greece και ποιος ήταν ο τελικός, μέχρι τις 2 η ώρα καθόταν πάλι Κύπριος το πήρε το τέτοιο. Κάποιος είπε 12 εκατομμύρια, ένας Έλληνας με φωνή δεν βγήκε, 700.000 οι Κύπροι συνέχεια αυτοί τα παίρνουν. Τι έγινε? Όχι δεν έχω τίποτα με τους αδελφούς τους Κυπρίους, αλλά εν τω μεταξύ θα πω για την Κύπρο στο τέλος. Το έχω σκεφτεί χθες το βράδυ, επειδή όπως διάβαζα κάτι, είδα και το νικητή του Voice of Greece. Δεν ξέρω, το παιδάκι καλό μου φάνηκε έτσι λίγο στρουμπουλούλης και τρυφερός ήταν. Δεν ξέρω, τη φωνή δεν την άκουσα, δεν μπορώ να κρίνω, δεν μπορώ το παλικάρι να πω τίποτα. Αλλά το μαλλί είχε έτσι μια φέλη από εδώ, έφευγε λίγο στο έτσι, δεν ξέρω. Τώρα είναι τα πολλά ιστρογόνα που τρώνε. Είναι το οπτικά, ακουστικά ερεθίσματα, αλλά νομίζω περισσότεροι άντρες έχουν μια τάση να σπάει λίγο το γόνατο και το χέρι έτσι, ας πούμε, προς τα εκεί. Το ιστορικό λοιπόν είναι τα πρώτα 6 βιβλία, τα 6 κεφάλαια, και το προφητικό είναι τα επόμενα 6 κεφάλαια. Αυτή είναι η χρονολογική διάταξη. Ποιος ήταν ο Δανιήλ? Το όνομα Δανιήλ είναι Daniel, Dan Elohim, που σημαίνει ο Θεός είναι ο κριτής μου. Και η σειρά έτσι θα λέγεται. Ο Θεός ο κριτής μου. Πρώτο. Ένα έτσι. Θεός ο κριτής μου. Ένα και άνω κάτω τελεία, γιατί η μελέτη του. Κάθε κεφάλαιο θα λέγεται ο Θεός ο κριτής μου. Ένα, τώρα θα βάλεις, γιατί η μελέτη του. Έτσι, με ερωτηματικό. Ο Θεός είναι ο κριτής μου και γεννήθηκε στην Παλαιστίνη το 623 περίπου, βασιλική καταγωγή, ευγενής νεαρός, γεμάτος σοφία από την ελληνική του ηλικία, γνώση, όλες τις επιστημονικές καταρτήσεις. Ο Ναβουχοδονόσορας όταν εισέβαλε μέσα στην Ιερουσαλήμ πήρε και τα ιερά σκεύη του ναού, τα οποία σε ψηφιδωτό, σε ρωμαϊκό ναό υπάρχουν ακόμα εντυπωμένα στη Ρώμη. Δεν είναι παραμύθια λοιπόν, η αρχαιολογία το επιβεβαιώνει, και τον ονόμασε, το άλλαξε το όνομα από Δανιήλ σε Βελτασάσαρ, το οποίο σημαίνει ότι ήθε ο Θεός Βάλ να προστατεύσει τη ζωή σου. Το άλλαξε το όνομα, προσέξτε. Θα δούμε ότι όταν κάποιος πάει να σου αλλάξει το όνομα, θέλει να σου αλλάξει κάτι άλλο με το όνομα. Εδώ βλέπετε πώς πάρθηκαν εχμάλωτοι, εδώ από την Ιερουσαλήμ, τι διανύσανε για να φτάσουν στην Ούρ των Χαλδαίων. Τα πρακτικά μαθήματα και τα μηνύματα που μπορούμε να μάθουμε τον Δανιήλ και τους φίλους του. Για να δούμε κάποια πράγματα. Το πρώτο είναι ότι ο Ναβουχοδονόσορας θέλησε να τους αλλάξει τα ονόματα. Γιατί ήθελε να τους κάνει Βαβυλώνιους, Χαλδαίους. Τους έβαλε στο Πανεπιστήμιο της Βαβυλώνας, ήταν να πάρουν PhD, MD, Dr. bla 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 bla. Τη γλώσσα, τη φιλοσοφία της Βαβυλώνας. Ήθελε να εγχύσει, να εμφυσίσει μέσα τους ό,τι βαβυλωνιακό υπήρχε, έτσι ώστε εν ζωή μπορεί να ήταν Εβραίοι, αλλά θα είναι Εβραίοι στο φαινότυπο, το γονότυπό τους θα έχει γίνει πλέον βαβυλωνιακό. Και τους πρόσφερε αυτό που λέμε την καλύτερη εκπαίδευση. Τη νούμερο 1 εκπαίδευση πανεπιστημιακή που μπορούσε να υπήρχε. Οι χριστιανοί σήμερα έχουν ακριβώς την ίδια πρόκληση. Την έχουμε αυτή την πρόκληση σήμερα. Γιατί ο αρχηγός του κόσμου τότε θέλει ακριβώς να κάνει το ίδιο, να προσαρμόσει τον κόσμο έτσι ακριβώς όπως θέλει αυτός. Λίγο από εδώ λέγει. Να είναι όλοι το ίδιο. Σήμερα αν σηκώσεις κεφάλι στο κόβουνε. Μη διαφοροποιείσαι. Ντύνεσαι, μιλάς, τρως, πίνεις, σκέφτεσαι, φέρεσαι όπως όλοι οι άλλοι. Έτσι και φερθείς διαφορετικά, αποκλίνεις σαν τη μύγα μες στο γάλα. Και στην Ρωμαίους στο 12ο κεφάλαιο λέει μη συμμορφώνεστε με τον αιώνα τούτο, αλλά μεταμορφωθείτε δια της ανακαινήσεως της νόησης. Με άλλα λόγια πρέπει να ξαναφτιαχτεί αυτό. Δεν μπορώ με το ίδιο μυαλό να συνεχίσω να κάνω πράγματα. Και ήθελε να αλλάξει τι, αλλάζοντας το περιβάλλον. Ένα από τα πράγματα που κάνουμε και στα προγράμματα είναι ακριβώς αυτό. Γιατί λέω τους ανθρώπους να έρθουν σε ένα άλλο περιβάλλον? Γιατί αλλάζοντας το εξωτερικό περιβάλλον, αλλάζοντας το διατροφικό περιβάλλον, το οπτικό, το ακουστικό, το γνωσιακό, το συναισθηματικό, θα αλλάξουν και οι συνάψεις. Αυτό το γνωρίζουμε στις επιστήμες. Είναι προσελητισμός αυτός. Καινούργιο σπίτι τους έβασε, τους πήρα το σπίτι που τους είχε. Δεν είχαν την, προσέξτε, δεν είχε πλέον επίδραση και επιρροή οι θρησκευόμενοι και ευλαβείς γονείς πάνω στα παιδιά. Το σύστημα σήμερα τα παιδιά τα παίρνει από πολύ νεαρή ηλικία. Τα πάμε στον νηπιαγωγείο, στον παιδικό σταθμό. Ποιος μεγαλώνει τα παιδιά? Ο παιδικός σταθμός. Τι τους κάνουν στον παιδικό σταθμό και στα νηπιαγωγεία?
η μάθηση που παρέχουν. Το είπε ο κύριος Δανέζος. Εγώ μεταφέρω τα λόγια του εξαίρετου καθηγητή της αστροφυσικής από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Δόκτωρ Δανέζος δεν είναι τσαρλατάνος σαν και εμένα. Η εκπαίδευση σε αποδομή. Όταν τελειώνεις το σχολείο και το πανεπιστήμιο, πλέον είσαι ειδικευμένος ηλίθιος, δεν ξέρεις τίποτα. Έχεις το πτυχίο, αλλά δεν ξέρεις τίποτα. Έχω μια κοπελιά που πριν από το Σαββάτο είχε πάρει το πτυχίο στη μοριακή βιολογία από το Πανεπιστήμιο στην Αλεξανδρούπολη. Μου λέει: γιατρέ, ευτυχώς που κάθισα πρόγραμμα τότε πριν πάω στη Δευτέρα Λυκείου και τα είχα μάθει. Μα όλα βλακίες μας μαθαίνανε. Αλλά πρέπει να το πάρω, δεν μίλαγα 4,5 χρόνια. Λέω: είδες πώς το πάω, γιατί άμα μίλαγες ακόμα πτυχίο θα περίμενες. Δεν θα παίρνεις τίποτα. Όταν λοιπόν οι γονείς δεν μπορούν να έχουν επίδραση επάνω και να διδάξουν, τα διδάσκει η Βαβυλώνα τα παιδιά. Τα έχετε δει πως είναι στο διαδίκτυο γκαβωμένα. Βέβαια. Κοιτάξτε, την τραγωδία την είδατε με την Πόρσε τι έγινε. Και πήραν φωτιά όλοι. Από την ημέρα που σκοτώθηκε ο Παντελίδης μέχρι και που σκοτώθηκε τα παιδιά αυτά, η οικογένεια, αυτοί οι άτυχοι άνθρωποι όλοι τους, είχαμε 1562 άτομα στους δρόμους που πεθάνανε από τα δυστυχήματα. Και το θυμάστε όταν είχε γίνει με τον άτυχο, τον Παντελίδη αυτό, είχα πει κάτι και παρεξηγήθηκε ότι ευτυχώς που σκοτώθηκε και μόνος του. Τώρα βλέπετε, φαντάζεστε αν ο Παντελίδης τυπούσε με εκείνο το τζιπ πάνω σε μια άλλη οικογένεια, τι θα γινότανε. Γιατί θα τον πατήσει που την πατήσει εσύ. Ο άλλος τι σου φταίει. Εκείνος ο πατέρας σε μια στιγμή, είδατε τι έγινε. Γίνανε όλα πήραν άλωμα. Σε μια στιγμή ούτε πρόλαβε γκίχ να κάνει κανείς τίποτα. Τα περισσότερα δυστυχήματα, ξέρετε, με ταχύτητες γίνονται με 40 και 50 χιλιόμετρα όμως. Δεν γίνονται με τα 250. Και τώρα αρχίζουν και κατηγορούν. Εγώ δεν θα πω σε αυτό το πράγμα. Σε αυτές τις στιγμές πρέπει να σιωπούμε γιατί ο πόνος υπάρχει. Και ειδικά και για τους γονείς που χάσαν το παιδί τους αυτό που οδηγούσε την Πόρσε. Γιατί και αυτός ο πατέρας και αυτή η μάνα πληγώνει και πληγώνεται διπλά. Ξέρετε τι πληγώνεται διπλά. Γιατί ξέρει το παιδί του ήταν υπεύθυνο, ήταν ο θήτης που πήρε αθώος. Και αυτό πονάει έναν πατέρα, ό,τι και να είναι παιδί σου. Δηλαδή, αν η κόρη μου μάθω εγώ ότι πήρε το αυτοκίνητο και καρφώθηκε και πήρε παραμάζωμα και άλλους 2-3, ο πόνος ο δικός μου θα είναι λιγότερος ή περισσότερος από τους άλλους. Περισσότερος θα είναι. Γιατί ο άλλος λέει πήγε άδικα, τουλάχιστον θα δικαιώνεται στην αδικία του. Εγώ θα είμαι αδικημένος στην υποτιθέμενη αδικία μου 2 φορές. Οπότε καλό είναι να μην μιλάμε και να μην βγάζουμε κρίσεις, απλά να σιωπούμε όπως κάνανε οι φίλοι του Ιώβ όταν ο Ιώβ υπέφερε. Πήγαν και για 7 μέρες σαν σιωπηλοί δίπλα, δεν μιλάγανε. Η σιωπή είναι χρυσός στις περιπτώσεις. Μην πάμε να πούμε ξυπνάδες και να πούμε όλοι επί παντός επιστητού να λέμε τι και πώς και γίνεται. Αλλά ο Ιαβέρης είχε βγει στην τηλεόραση, το γνωρίζετε περισσότεροι. Και είχε πει με 50 και 60 χιλιόμετρα μέσα κατοικημένες περιοχές γίνονται. Εχθές στην Κατερίνη η διάβαση έχει κόκκινο. Εκεί που είναι το Μικέλ στο κεντρικό, έχει κόκκινο. Και βλέπω είμαστε 5-4 φεύγουμε το κόκκινο για τους συμπεζούς. Του λένε τι κάνεις ρε φίλε, αφού δεν έχει αυτοκίνητο, λέει περάσου. Κοιτάω, λέει δεν έχει. Μα έχει κόκκινο. Έλα μωρέ τώρα. Βιάζουμε, πού θα πας, απέναντι στην καφετέρια. Θα φύγει ο καφές. Αφού μπορείς να τον παραγγείλεις, θα τον κάνουν και delivery το καφέ. Κάτσε στη διάβαση, θα σου φέρει αυτό στο φέρει. Τι πράγματα είναι αυτά, βιάζονται όλοι σαν τους χαζούς τρέχουν. Πηγαίνετε στα νεκροταφεία να δείτε αυτοί που βιάστηκαν πόσο γρήγορα. Είναι χαρούμενοι, όλοι κατά την Ανατολή κοιτάνε. Η επίδραση των γονέων έχει φύγει. Οι δάσκαλοι πλέον είναι η Βαβυλώνα. Και το μόνο που ξέραν τώρα ήταν το παρελθόν. Ζούσαν με το παρελθόν. Και ένα βέβαιο μέλλον ήταν μπροστά τους, δεν ξέραν τι θα γίνει. Αλλά άμα έχεις σταθερό παρελθόν και ξέρεις ποιο είναι το παρελθόν σου, γι' αυτό και το παρελθόν είναι μπροστά μας και το μέλλον είναι πίσω μας. Όχι το παρελθόν είναι πίσω και το μέλλον είναι μπροστά μου. Το παρελθόν το δικό μου είναι μπροστά μου, όχι τι έχω πράξει, έχω το Λόγο του Θεού που μου λέει από πριν τι έχει γίνει, οπότε είναι βέβαιο ότι θα κάνω και στο μέλλον. Αν όμως δεν έχω το Λόγο του Θεού, την έχω πατήσει και την έχω πατήσει άσχημα. Καινούρια γνώση. Η βιβλιογραφία και η γνώση και τα PhD από τους Χαλδαίους ήταν η ιδωλολατρία. Ασταρόθ και Αστάρ λατρεύανε. Το 24ωρο που έχουμε και 365 μέρες από τους Βαβυλώνιους, τα 60 δευτερόλεπτα εδώ βαβυλωνιακό είναι. Μην νομίζετε ότι εκείνοι δεν ξέρανε από αστρονομία και δεν ξέρουν. Πολύ μπροστά ήταν από εμάς. Πάρα πολύ μπροστά, τόσο μπροστά. Σας είπα, ο Σατανάς ξέρει τα παιδιά του τα έχει πολύ έξυπνα. Τα παιδιά του Θεού είναι ηλίθια και βλαμμένα και μαλώνουν μεταξύ τους. Ο ένας τρώει τον άλλον και αντί να πολεμήσουν εκεί που πρέπει να πολεμήσουν. Καινούργια ονόματα. Ντάνιελ, ο Δανιήλ, ο Θεός είναι κριτής μου, σε Βελτάσαρ, ο Βαάλ να προστατεύσει τη ζωή σου. Ο Ανανίας που σημαίνει Χανανάια, ο Ιαχβέ, ο Κύριος είναι εκτήρμον, σε Σάντραχ ή Σεντράχ ή Σεδράχ ανάλογα πώς το διαβάζετε, η προσταγή του Θεού φεγγαριού. Το τι σε προστάζει ο Θεός στο φεγγάρι. Μίσαελ ή Μιχαήλ που σημαίνει αυτός που είναι ίσος με το Θεό, γι' αυτό δεν το λέτε Μιχάλη,
Μιχαήλ είναι αυτός που είναι ίδιος με τον Θεό, τον έκανε Μεσνάχ, αυτός που είναι σαν τον Ακού. Αυτός ήταν ένας άλλος Θεός εκεί. Και ο Αζαρίαχ, ο Γιαχβέ, είναι ο βοηθός μου, Αβδεναγώ ή Αβδεναγώ, που σημαίνει ο υπηρέτης του Νεγώ, που ήταν μια άλλη θεότητα. Στην ουσία, αλλάζοντας τα ονόματα, τους άλλαξε την προσωπικότητα και τον τρόπο και τη στάση λατρείας. Δεν υπάρχει τίποτα τυχαίο. Οπότε τα βλέπετε πάλι εδώ πέρα, τα ξαναβάζω, όπως είναι γραμμένο για το Χανανία, είναι Ιαβέ, έτσι το τετραγράμματο, το ιερό τετραγράμματο. Αλλάζει ταυτότητα ενός ανθρώπου να αλλάζει το όνομα. Και επειδή η λέξη χαρακτήρας δεν υπάρχει στην Αγία Γραφή, όταν η Αγία Γραφή λέει όνομα, δεν εννοεί το όνομα, λέει το όνομα του κυρίου μόνο Ιησού Χριστού. Όνομα, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιό του Θεού, λέει σε με, Κύριε. Και νομίζω είναι το όνομα. Το όνομα δείχνει χαρακτήρα. Όταν αλλάζει το όνομα, αλλάζει και ο χαρακτήρας. Ο Κηφάς γίνεται Πέτρος, ο Σάβλος γίνεται Παύλος, ο Αβραάμ γίνεται Αβραάμ, η Σάρα γίνεται Σάραη, ο Ιακώβ, που σημαίνει απατεώνας υποσκελιστής, γίνεται Ισραήλ, που σημαίνει πρίγκιπας με το Θεό. Όταν έχεις μια εμπειρία με το Θεό μπροστά, αλλάζει και το όνομά σου, τον χαρακτήρα σου. Και ο Βαβυλώνιος βασιλιάς ήθελε να αλλάξει το χαρακτήρα αυτών των παιδιών, αλλάζοντας πρώτα απ' όλα το όνομα, την εκπαίδευση, τη γνώση. Το αμέσως επόμενο είναι η καινούργια διατροφή. Η κετονική διατροφή. Η δίαιτα Atkins. Να χάσεις βάρος, να μην είσαι χοντρός, σαν τον μπάγκαλο. Προσέξτε είσαι σκλάβος και σε παίρνει ο βασιλιάς και σου λέει θα φας από το βασιλικό τραπέζι. Μεγαλύτερη τιμή, ας πούμε, να σε καλέσει ο Μπαράκ Ομπάμα, ο Τραμπ τώρα, τέλος πάντων, είναι προτιμότερο ποιο χλίδα έχει στο Tower Τραμπ παρά στο Washington. Δηλαδή, ο πύργος του Τραμπ στη Νέα Υόρκη νομίζω είναι πιο χρυσαφένιος. Τον άλλο, το Σαουδάραβα, τον είναι το βασιλιά, που κατέβηκε κάτω και χρυσή σκάλα, χρυσή και κυλιόμενη σκάλα και έβρεχε λίγο και τρέξαν οι φουσκωτοί με τις 6 ομπρέλες. Μη βραχεί! Ο Μεγιστάνας. Δεν ξέρει ότι αυτός θα πάρει περίπου 3 μέτρα, γιατί είναι λίγο χοντρός τον είδα. 3 με 3,5 μέτρα και θα αργήσει να χωνέψει, επειδή από αυτά που τρώει τα σκουλίκια δεν θα μπορούν να φάνε, έχει συντηρητικό. Θα τον ξεθάψει μετά από 10 χρόνια και θα είναι χοντρό. Όταν σε καλεί ο βασιλιάς να φας και είσαι και σκλάβος και να πιεις από αυτά που τρώει ο βασιλιάς και πίνει, τιμή σου και είσαι σκλάβος, δεν λες και τίποτα. Προσέξτε όμως, το φαγητό που έδινε ήταν προσφορά σε είδωλα. Και το φαγητό σήμαινε βλασφήμια στο Θεό για αυτούς τους 4 νέους. Και τα περισσότερα από τα κρέατα που έδιναν και οι βρώσεις ήταν ακάθαρτα σύμφωνα με τους νόμους που στο Λεβιτικό είχε δώσει ο Θεός και είχαν διδαχτεί αυτοί οι νέοι. Αυτοί οι χριστιανοί σήμερα που λένε ο Θεός τα καθαγίασε όλα και όλα είναι καθαρά, χρησιμοποιώντας αυτή την ιστορία με το σεντόνι στις πράξεις, εκτός ότι δεν διαβάζουν Αγία Γραφή, είναι και ημιμαθείς, γιατί μόνο αυτό δεν εννοούσε με το σεντόνι και δεν τα έχει καθαρίσει όλα. Γι' αυτό, αν τα έχει καθαρίσει όλα όπως κάποιοι υποστηρίζουν, ειδικά στους χαρισματικούς χώρους, εγώ λέω τώρα να σφάξουμε μέχρι και πελακάνους και πελαργούς και φίδια και σκατζόχυρους, ας σφάξουμε και κάνα ελικόπτερο και να το φάμε αν είναι, αφού όλα τα ευλόγησε ο Θεός είναι καθαρά. Όχι. Ό,τι είναι γραμμένο στην Παλαιά Διαθήκη σαν εντολή, αν δεν ακυρώνεται ανοιχτά στην Καινή Διαθήκη, ισχύει ακόμα. Το ξαναλέω. Ό,τι είναι γραμμένο στην Παλαιά Διαθήκη, αν δεν ακυρώνεται στην Καινή ευθαρσώς, ισχύει. Τι ακυρώνεται στην Καινή Διαθήκη? Ο τελετουργικός νόμος, τον οποίο κάνανε οι Λεβίτες που έδειχναν τον Χριστό. Αυτό έχει τελειώσει. Στις πράξεις των Αποστόλων λέγεται. Αλλά όλα τα άλλα και ειδικά ο νόμος της διατροφής ισχύει, γιατί αν διαβάσεις το Λεβιτικό, όταν ο Θεός έδωσε τι είναι καθαρό, τι πρέπει και δεν πρέπει να τρως, δεν ήταν νόμος υγείας. Το Θεό δεν ενδιαφέρει υγεία, λέει είναι νόμος αγιότητας. Θέλετε είστε άγιοι γιατί άγιος είμαι εγώ. Του τέστην, το τι βάζω από εδώ θα καθορίσει πολύ και το βαθμό της αγιότητας. Μην παρεξηγήσετε, το βαθμό της αγιότητας με ποια έννοια? Δεν μπορώ να βάζω κάτι βρώμικο εδώ και να θέλω να έχω καθαρό μυαλό. Το νους υγιής, εν σώματι υγιής, έχει μεγάλη βάση, αυτό ακριβώς είναι. Και αν ανοίξουμε Δανιήλ κεφάλαιο, το πρώτο κεφάλαιο, και μπορείτε να το ανοίξουμε όμως από το εδάφιο 8-16 είναι αυτή η πρώτη δοκιμασία, μαζί με τους συντρόφους του. Δεν είναι τυχαίο ότι η πρώτη δοκιμασία έρχεται για το φαΐ. Από το 8, διάβασε το 8 εδάφιο. Ο Δανιήλ όμως έβαλε στην καρδιά του να μην μολυνθεί από τα φαγητά του βασιλιά, ούτε από το κρασί που έπινε εκείνος. Προσέξτε. Ο Δανιήλ έκανε τι? Στην καρδιά του έβαλε. Εκ του περισσεύματος της καρδίας λαλεί το στόμα. Στην καρδιά του είχε βάλει να μην μολυνθεί. Δεν λέει μη φάω και μου ανέβει το ζάχαρο. Θα πάρω κορεσμένα λιπαρά και θα έχω αθυρωματική πλάκα. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι γίνονται φυτοφάγοι για λάθος λόγο? Από την υπέρμετρη αγάπη τους για τα ζώα,
που είναι λάθος λόγο, είναι σωστός, αλλά δεν είναι ο πρώτος λόγος, μέχρι και να χάσουν κιλά για να είναι καλύτερα αυτοί, να είναι εγωιστές ή υγιείς άνθρωποι. Ο λόγος είναι να μην μολυνθεί. Ούτε με τον ίνο, ούτε με τη βρώση και την πόρση. Συνεχίζεις, Θοδωρή. Γι' αυτό παρακάλεσε τον αρχιευνούχο να μην μολυνθεί. Και ο Θεός έκανε τον Δανιήλ να βρει χάρη και έλεος μπροστά στον αρχιευνούχο. Και ο αρχιευνούχος είπε στον Δανιήλ: εγώ φοβάμαι τον Κύριό μου, τον Βασιλιά, που διέταξε το φαγητό σας και το ποτό σας, μήπως και δέτε τα πρόσωπά σας σκυθροπότερα από τους νέους του συνομήλικούς σας και ενοχοποιήσετε το κεφάλι μου στον Βασιλιά. Προσέξτε, τότε, αν έκανε κάτι λάθος κάποιο, δεν είχε πάω δικαστήριο, παίρνω αναστολή, κάνω έφεση. Έκανε το λάθος πριν προλάβεις να κουνήσεις τα μάτια, χτακ, το κεφάλι στόκοβε. Οπότε λέει: το φοβάμαι τον Βασιλιά. Γιατί ο Βασιλιάς δεν θέλει να φάτε αυτά. Να είστε ωραίοι, στρουμπουλοί, στροφαντοί, γιατί αν δει κανέναν που να είναι αχιαχιάκια, vegetarian, το δικό μου το κεφάλι. Και επειδή τα άλλα μου τα έχει κόψει, επειδή είμαι αρχιευνούχος, θα μου κόψει και το πάνω το κεφάλι. Οπότε το θέλω το κεφάλι μου, γιατί ήμουν δικέφαλος πριν, τώρα είμαι μονοκέφαλος. Μη μου το κόψει, γι' αυτό δεν θα ζω άλλο. Φοβάμαι, λέει. Αυτός είναι υγιής φόβος. Να φοβάσαι μη σου κόψει το κεφάλι, είναι υγιές. Γιατί ειδικά μου έχει την προηγούμενη εμπειρία από την βουβονική σου υποστηγική κοιλότητα που την έχουν πετσοκόψει και τότε δεν είχαν αναισθητικά. Ξέρετε πώς ευνοχίζαν τότε? Θέλετε να σας δείξω ή να σας πω? Επάνω και διαμελισμό, πολτοποίηση. Οι όρχες και το μόριο κόψιμο με τη μία, χωρίς αναισθητικό. Καταλαβαίνετε την γκάζια πια λένε μετά. Καμένο λάστιχο. Τώρα έχουμε ξυλοκαΐνες, λιδοκαΐνες, έχουμε πολλά αναισθητικά, επισκληρίδιο και ολοκληρωτική. Φοβάται. Και τι του λέει ο Δανιήλ, το αμέσως επόμενο δάφιο. Είπε στον Αμισάρ, τον οποίο ο αρχιευνούχος είχε βάλει στον Δανιήλ, τον Ανανία, τον Μισαήλ και τον Αζαρία. Δοκίμασε παρακαλώ τους δούλους σου για 10 ημέρες. Κι ας μας δοθούν όσπρια να τρώμε και νερό να πίνουμε. 10 μέρες. Βάλε μας σε δοκιμασία. Νεράκι και φασολάδα τρομερή. Μπορεί να έχει και φακές, μπελούγκα, ή μπορεί να έχει μαυρομάρτικα ή γυφτοφάσουλα. Πάντως ήταν όσπριο. Και ήταν και καλά βρασμένο, γιατί εκείνο το δεκαήμερο το παλάτι της Βαβυλώνας πρέπει να είχε μεθάνιο πάρα πολύ από τους 4 πιστούς του Θεού. Δοκίμασέ μας. Έπειτα, ας κοιταχτούν τα πρόσωπά μας μπροστά σου και τα πρόσωπα των νέων που τρώνε από τα φαγητά του Βασιλιά. Πολύ όμορφα. Βάλε μας όλοι οι άλλοι οι νέοι τι τρώνε, τα καλύτερα, τα πιο λαχταριστά, φτιαγμένα από τους καλύτερους σεφ, και εμείς θα φάμε απλή, λιτή και καθαρή τροφή. Βάλε μας σε δοκιμασία. Και η δοκιμασία έγινε. Και αν θα διαβάσετε μετά, λέει ότι όταν έρχονται και τους κοιτάνε, το πρόσωπο του Δανιήλ και των 3 φίλων του ήταν πολύ πιο λαμπρότερο και παχύτερο από τους άλλους που τρώγαν τα κοκορέτσια. Ωραία. Φράπα ήταν το πρόσωπο. Και όχι μόνο αυτό, όταν μετά από 3,5 χρόνια ο βασιλιάς τους περνάει οντισιόν να δει ποιοι είναι, αν τη μάθανε από τη Σοφία, μαντέψτε τι λέει. Η λεπτομέρεια συνιστά την τελειότητα. Ο Δανιήλ και οι φίλοι του βρέθηκαν 10 φορές πιο σοφοί από όλους τους άλλους τους νέους. Το οποίο λέει σε μένα σήμερα ότι για κάθε μία μέρα, μια στιγμή που εγώ δίνω και παραδίδω στο Θεό απόλυτη κυριαρχία, ο Θεός πρόκειται να το τιμήσει με τον δικό του τρόπο, στο δικό του χρόνο και στο δικό του βαθμό. Για τις 10 μέρες έχει υποθεί από το στόμα του Χριστού: όποιος με ομολογήσει μπροστά στους ανθρώπους, θα τον ομολογήσει τον πατέρα μου. Όποιος με αρνηθεί, θα τον αρνηθώ κι εγώ. Ήταν ομολογία του Δανιήλ αυτό μπροστά στο βασιλιά της Βαβυλώνας. Ποιος ήταν πίσω από τον βασιλιά της Βαβυλώνας? Ο ίδιος ο άρχοντας του σκότους. Συμφωνούμε? Και τι στάθηκαν? 4 πετσερίκα, 18άρικα. Που δεν πρόλαβαν να κάνουν πολλά, που δεν είχαν χαρή, που δεν είναι προτεραιότητα του. Αχ, δεν πρόλαβα να κάνω σχέση. Αχ, είμαι ερωτευμένη. Και τι θα κάνω? Και αψούρα. Να μην το πιάσω πιο βαρύ το τραγούδι. Οι χωρισμένοι δεν γιορτάζουν ποτέ. Και όλα αυτά για τα χαζάκια τα μισά. Αυτοί ναι, είχαν βάλει στην καρδιά τους όχι ο Θεός και μόνο ο Θεός, και όχι με την έννοια που δεν έχω τίποτα με αυτό. Εδώ μες στην καρδιά. Για κάθε μία μέρα που ο Δανιήλ και οι φίλοι του είπανε όχι εξαιτίας ότι φοβόντουσαν να τους τιμωρήσει ο Θεός, ούτε για την ανταμοιβή. Είναι σχέση αγάπης. Και σχέση αγάπης δεν μπορείς να προδώσεις, ούτε να πονέσεις το αντικείμενο της αγάπης σου. Σας το είπα και την προηγούμενη φορά. Και μιλάω για μένα. Στο παρελθόν, πολλές φορές έκανα το Θεό, τουλάχιστον αυτά που θυμάμαι, να κλάψει, να στεναχωρηθεί. Καιρός είναι να τον κάνω να χαίρεται.
Και αν υπάρχει ένας σκοπός στη ζωή του καθενός από εσάς και εμένα, ο μόνος επίγειος σκοπός στη ζωή μας είναι να κάνουμε το Θεό να χαμογελά. Συμφωνούμε? Πώς θα τον κάνω το Θεό να χαμογελά? Με το να παίξω ξυστό, με το να ψηφίσω Μητσοτάκη ή Αλέξη, με το να πληρώσω τον Εύκα, που αυτά πας είναι ότι είναι. Αλλά με το να είμαι εναρμονισμένος με το θέλημά του. Πώς είμαι αυτό? Ψάχνοντας και μελετώντας τον νόμο. Στις παροιμίες στο 4ο κεφάλαιο λέει: ζήτα πρώτα τη σοφία και τη σύνεσον. Υπερ πάσα απόκτησον, ζήτησε τη σοφία. Από όλες τις αποκτήσεις σου. Η σοφία είναι το πρώτιστον. Να την εξητήσεις, λέει, περισσότερο από το χρυσάφι του Οφύρ. Τίποτα λιγότερο από αυτό. Για να έχεις σωστή παιδεία. Η παιδεία δεν είναι τα πανεπιστήμια, τα πτυχία που έχεις. Είναι η παιδεία που σου οδηγεί στη γνώση για να φτάσεις στη σοφία. Οι Βαβυλώνιοι μπορούσαν να αλλάξουν το σπίτι του Δανιήλ και των φίλων του. Να αλλάξουν τα βιβλία εκπαίδευσης, το φαγητό τους, ακόμα και το όνομα. Ένα πράγμα δεν μπόρεσαν να αλλάξουν. Δεν μπορούσαν να αλλάξουν την καρδιά αυτού του νέου παιδιού. Γιατί είχε βάλει όχι, ό,τι και να γίνει, εγώ θα μείνω εκεί. Στην Αποκάλυψη μας λέγεται στο μήνυμα της μία από τις 7 εκκλησίες: μείνε πιστός άχρη θανάτου, και εγώ θέλω να σου δώσω το στέφανο της ζωής. Δεν λέει μείνε πιστός μέχρι το επόμενο πρόβλημα. Μόλις ο Κύριος είπε: παιδιά, έτσι και ζωρίσει η κατάσταση, λοιπόν πέστε και προσκυνήστε, έτσι. Γιατί σημασία είναι να είσαι χριστιανός και να έχεις τον Χριστό στην καρδιά σου. Δεν χρειάζεται να πας κόντρα. Μα όλο το εκκλησιοστάσιο πάει έτσι. Εσύ πας αλλιώς. Ο Κύριος δεν είπε: αν με αγαπάτε, βάλτε ψάρι από πίσω και δείξτε ότι είσαι χριστιανοί. Ναι, έχουν τα ψάρια, γιατί οι ηχθείς, επειδή οι πρώτοι χριστιανοί κατακόμβες ήταν αρχικά Ιησούς Χριστός, Θεού, Υιός, Σωτήρ, και βάζουν ένα ψάρι. Ο άλλος έβαλε καρχαρία. Ο άλλος έβαλε 2 ψάρια. Είδα έναν με ένα όπελ, ο οποίος είχε βάλει ένα ψάρι που καβάλαγε το άλλο το ψάρι. Τώρα τι σήμαιναν 2 ψάρια καβαλιτά, δεν ξέρω. Μάλλον ήταν η πτάφη, δεν ξέρω. Ήταν την καβάλα. Ξέρω εγώ πού ήρθατε. Ο Κύριος δεν είπε κορνάρες αν είσαι χριστιανός. Κάνε αυτό άμα είσαι χριστιανός. Αν μ' αγαπάτε, είπε, τις εντολές μου θα τηρήσετε. Τελείωσε. Οπότε τον χριστιανό εγώ θα τον κρίνω αν φυλάνει και τηρεί τις εντολές του Θεού. Η καρδιά. Θέλεις αγαπά Κύριο το Θεό σου εξ όλης της καρδίας και με όλη τη διάνοια και όλη τη δύναμή σου και μετά τον πλησίον σου σε αυτό σου. Όλοι το κάνουν. Σήμερα το ακούμε αυτό. Όλοι το κάνουνε. Όταν λέω κάτι και δεν αρέσει στην Ανθή, στην κόρη μας, μπαμπά, όλες οι φίλες μου το ίδιο κάνουν. Και τώρα το έχει μάθει. Ξέρω, θα μου πεις, αν πάνε να πνιγούν όλοι. Όχι, λέω. Αν όλοι πνίγονται και φωνάζουν βοήθεια, τι να πω εγώ. Όλοι φωνάζουν. Ποιο να σώσω? Δεν σώζω. Πρέπει να απακούμε το βασιλιά. Ήταν τότε το name of the game. Ωραία. Αλλά το τι κάνω έξω με το τι κάνω μέσα είναι δική μου δουλειά. Ο Δανιήλ όμως όχι. Ζήτησε 10 μέρες και στις 10 μέρες ήρθαν αυτό. Και επειδή ο ευνούχος φοβόταν, όπως σας είπαν, ο Θεός του έδωσε το δικαίωμα, οι 10 μέρες ήρθαν και τρώγανε μόνο, μάλιστα τα όσπρια στην αραμαϊκή που είναι γραμμένο εννοεί λαχανικά. Αυτό εννοεί, δεν είναι μόνο το όσπριο όπως το εννοούμε σαν φασόλι εμείς. Το οποίο σημαίνει είχε μια απόλυτα vegan ωραία διατροφή. Εντάξει. Προσέξτε, και έπινε νερό. Ούτε φρεντουτσίνο, ούτε καπουτσίνο. Δεν υπήρχε Μικέλ, αν και είχε Μικέλ στην Βαβυλώνα. Βρε, είχαν άλλα εκείνοι. Και εμείς στεναχωριέσαι, εκείνα είχαν πολύ καλύτερα. Εμείς τώρα έχεις ρούχο τέτοιο. Εκεί είχαν αραχνοήφαντο χιτώνα. Ξέρεις τι σημαίνει αραχνοήφαντο? Ήταν στο χέρι φτιαγμένο. Ποδήρης, ήταν πολύ πιο ωραίο. Το σανδάλι ήταν φτιαγμένο μια χαρά. Ήταν πολύ πιο έξυπνοι και πολύ πιο κουλτουριάριδες. Είχε και τότε και την Ερμού που έχουν στην Αθήνα. Στα καφέ τι πίνανε? Είχαν άλλα, βλέπανε. Είχαν. Σπέστη. Στις παροιμίες μας λέγεται για αυτό το πράγμα, το τι να βάλουμε σαν προτεραιότητα στη ζωή μας. Και επειδή υπάρχει οδός, λέει, που φαίνεται ορθή στον άνθρωπο, αλλά το τέλος αυτής είναι ο θάνατος. Έχει σημασία σε ποιον είναι αρεστή οδός που κάνουμε. Και υπάρχουν κάποια στοιχεία, ολοκληρώνοντας, που λέμε του ηθικού ηρωισμού. Γιατί μπορείς να είσαι ήρωας ηλίθιος. Δηλαδή, και πέφτω και σκοτώνομαι έτσι. Όχι. Ή αυτοί που θυσιάστηκα, έμεινα στην οικογένειά μου, για τα παιδιά μου, και μετά έχει βγάλει ένα σωρό ψυχαναγκασμούς. Και αυτή και τα παιδιά της. Μου έρχονται στα προγράμματα και τα βλέπω. Αλλά ο ηθικός ηρωισμός έχει να κάνει με διάκριση ανάμεσα, και εδώ δεξιά βλέπετε που υπάρχουν αυτά στην Αγία Γραφή, διάκριση ανάμεσα στο ορθό και στο λάθος, στο Δευτερονόμιο, την αντίσταση στο κακό, και είναι η υποχρέωση του χριστιανού να αντιστέκεται στο κακό, πρέπει να αντιστέκεται στο κακό, τη δύναμη να φωνάξει
τη διαφωνία που έχει, γιατί χριστιανός που είναι μούγκα στη στρούγκα δεν είναι χριστιανός, ή μόνο από τον άμμονα πρέπει να βγει έξω. Για μένα προσωπικά θα έπρεπε να βλέπα τους χριστιανούς όλους να είναι στους δρόμους της Κατερίνης και να διαδηλώνουν. Έξω από τη Δημαρχία, την Υπερνομαρχία, το Επιμελητήριο, τα γραφεία των βουλευτών και όχι να τους καλείτε στις εκκλησίες σας να κάθονται πρώτο τραπέζι πίστα. Και οι πνευματικοί σας ηγέτες, βάζω σας γιατί εγώ είπαμε έχω ένα ελάττωμα, είμαι χριστιανός, δεν ανήκω πουθενά. ΔΑΠ, δεν ανήκω πουθενά. Ωραία. Όχι ΔΑΠ Νουδουφουκού, σκέτο ΔΑΠ. Και τους καλούν λοιπόν στις εκκλησίες, τους έχω δει και οι πνευματικοί ηγέτες από πάνω λένε πολύ ωραία κηρύγματα και ότι προσεύχονται για τους πολιτικούς. Σιγά μην προσευχηθώ εγώ για τον τραχανοπλαγιά του Λαμόγιου. Αφού προσευχηθώ, δεν προσευχηθώ, κλειστό είναι αυτό, έχει φραγίσει ερχομένης κλήσεως. Αφού είναι σε διαταγμένη υπηρεσία, τι να προσευχηθώ για αυτόν. Εγώ προσωπικά δεν θα τον έβαζα μέσα στο χώρο που λατρεύω. Και αν έρχονταν κάποιος από αυτούς εδώ πέρα, θα του έλεγα θα βγεις έξω μέχρι να τελειώσουμε. Μετά μπορείς να μπεις για το φαγητό. Τώρα έχει απαγορευτικό. Βλέπετε οι μουσουλμάνοι στα τζαμιά τους βγάζουν παπούτσια και πόδια και όλα και πλένονται πριν μέσα γιατί αναγνωρίζουν ότι εδώ είναι ιερό μέρος. Αν πάτε στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου στη Ρώμη, έχει κάτι μοναχούς Δομινικανούς οι οποίοι κάνουν face control και κοιτάνε. Αν γυναίκα να ή με τα χαβανέζικα και έτσι μέσα, δεν μπαίνεις γιατί σου λέει φίλε, εδώ είναι ο οίκος του Κυρίου, δεν μπορείς να μπεις μέσα. Σίγουρα έτσι δεν δείχνεις την αγιότητα, αλλά με αυτό που πιστεύουν αυτοί οι άνθρωποι σου λένε δεν μπορείς να πας οπουδήποτε. Να ρωτήσω κάτι. Αν κάποιος από εδώ είναι καπνιστής, όσο και να καπνίζει, πιστεύει ή δεν πιστεύει στο Θεό, έχετε δει ποτέ κανένα καπνίζει μέσα σε εκκλησία? Γιατί ακόμα και καπνιστής να είναι, θα βγει έξω να καπνίσει. Γιατί έχει διδαχτεί και έτσι πρέπει ότι ο χώρος αυτός είναι ξεχωριστός. Δεν μπορείς. Όταν έχεις, ας πούμε, τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, δεν κάνεις, πες, τι έγινε ρε, μαγκίτη μου, καλά ρε φίλε, έτσι, προεδράρα, άρε, president, έτσι, έχει application. Δεν του μιλάς, ακόμα και άμα σαν άνθρωπο δεν το σέβεσαι, ο τίτλος που φέρει και η εξουσία που έχει οφείλει έναν σεβασμό. Βλέπετε στην Ανατολή ο Ιάπωνας όταν χαιρετά τον αυτοκράτορα κάνει πίσω και κάνει υπόκληση, δείχνοντας την υπόκληση ότι είναι ανώτερος και έτσι πρέπει να είναι, γιατί μπορεί να στο κόψει το κεφάλι ο αυτοκράτορας. Πρέπει λοιπόν στη διαφωνία να έχουμε φωνή. Το φυσικό κουράγιο, γιατί το μεν πνεύμα πρόθυμο σε κάποιους, αλλά η κοιλιά έχει φτάσει εκεί. Δεν μπορούν να μιλήσουν από τον άβονα γιατί το στομάχι έχει φύγει μπροστά. Το ηλιακό πλέγμα έχει ανέβει πίσω από το σβέρκο. Πρέπει να υπάρχει φυσική κατάσταση. Το να διατηρείς το νου και το σώμα το υγιές, να είσαι αποφασισμένος σε αυτό και να μην κινηθείς. Όπως παραδείγματος χάρη, βλέπετε, Άδωνης Γεωργιάδης, Λάος. Και από το Λάος τι έλεγε? Η Νέα Δημοκρατία, οι απατεώνες, ο Σαμαράς και μετά. Κυβίστηση, ανακυβίστηση, κατευθείαν. Τσακ, αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Μιλάμε για παντελόνια τώρα. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σας δίνω το λόγο της αντρικής μου τιμής. Τι είχε πει πριν τις εκλογές? Ότι δεν θα μπούμε στο μνημόνιο, στην Τρόικα. Ψηφίστε και την αναζωγή. Πρέπει να βάφει και τα μαλλιά του αυτός. Σίγουρα τα βάφει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και τα βάφει και κατά μαύρα. Βάψτε λίγο γκρι, πάρ' το αλλιώς. 50 μαύρο φαίνεται ρε φίλε. Αφού φαίνεται είναι βαμμένο. Πάρ' το λίγο αλλιώς. Ταπεινότητα και πραότητα. Ο Κύριος τι λέει? Μάθετε από μένα στο κατά Ματθαίο στο 20ο κεφάλαιο. Είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία. Καλή αντίληψη όλων αυτών. Ο Δανιήλ λοιπόν ήταν ένας άνθρωπος που είχε ένα σκοπό, ένα στόχο στη ζωή του. Ήταν άνθρωπος προσευχής. Όταν θα φτάσουμε στο 1ο κεφάλαιο στην προσευχή αυτή που είναι υπέροχη προσευχή. Ήταν ένας άνθρωπος προφητής και το βιβλίο αυτό χωρίζεται ισότιμα, όπως και το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Στα 22 κεφάλαια, τα πρώτα 12 είναι ιστορικά, τα άλλα 10 περίπου είναι προφητικά. Ακριβώς την ίδια ιεράρχηση έχουμε, δεν είναι τυχαίο αυτό το πράγμα. Και ο Δανιήλ είχε προσδιοριστεί να σηκωθεί και στην ουσία γίνει ο πρωθυπουργός της Βαβυλωνιακής Αυτοκρατορίας και όχι μόνο. Όταν οι Μεδοπέρσες κατέκτησαν τους Βαβυλώνιους, ο βασιλιάς της Μεδοπερσίας τον έκανε πάλι πρωθυπουργό. Αυτό δεν γίνεται. Δηλαδή, εγώ τώρα είμαι παραδείγματος χάρη, έχουμε τουρκική κατοχή και έρχονται οι Τούρκοι και για πόσα χρόνια, ξέρω εγώ, 70 χρόνια είναι κατακτητές και με έχουν κάνει εμένα στην πύλη Βεζίρι, δίπλα στον Σουλτάνο. Έρχονται οι Αυστριακοί, οποιοδήποτε άλλοι κατακτούν τους Τούρκους και ο αυτοκράτορος Αυστριακός πάλι με κάνει πρωθυπουργό. Εδώ δεν γίνεται και σε μία κυβέρνηση. Κάνουν ένα σχηματισμό 10 φορές. Ανάλογα με τα συμφέροντα. Έφυγε ο Φίλης, ήρθε ο άλλος, ο Ζουράρης. Άλλαξε ο Μανολιός και έβαλε τα ρούχα του αλλιώς. Επίσης, σε 2 αυτοκρατορίες αυτό, και μάλιστα προσέξτε, ο Μηδοπέρσης βασιλιάς, η φήμη του Δανιήλ είχε φτάσει στους εχθρούς. Τι άνθρωπος κύρους, αγνότητας και αγιότητας ήταν. Κανείς δεν μπορούσε να του πει τίποτα. Και τη ζωή του γι' αυτό πρέπει να τη μελετήσουμε. Από τον ίδιο τον Κύριο
Έχει την αυθεντικότητα, στο κατά Μαθαίον διαβάσαμε, και έχει ταξινομηθεί μαζί με τον Νόε και τον Ιώβ σαν τους τρεις δίκαιους. Μάλιστα λέει στον προφήτη Ιζεκεήλ, αν διαβάσετε, είναι εύκολο να θυμάστε 14-14, λέει ότι αν υπήρχαν τρεις δίκαιοι στη γη, ο Νόε, ο Δανιήλ και ο Ιώβ, αυτοί δεν μπορούσαν για κανέναν άλλον να σώσουν. Δηλαδή η δικαιοσύνη της δικής τους δεν σώζει με κάποιον άλλον. Κάποια σημαντικά μαθήματα. Πάρθηκε εχμάλωτος αυτός ο λαός, ενώ γεύτηκε τη γη της επαγγελίας. Γιατί πάρθηκε εχμάλωτος? Στην έξοδο, λίγο πριν δώσει τον νόμο του, στο 19ο κεφάλαιο, μας λέγεται ότι αν υπακούσετε τη φωνή μου και τηρήσετε τη διαθήκη μου, τότε θα σας κάνω τι? Κτήμα μου σε όλους τους λαούς. Θα είστε βασίλειο, ιεράτευμα, έθνος Άγιο. Θα είστε βασιλείς και ιερείς σε μένα. Όλοι οι άλλοι θα σας υπηρετούν. Αν υπακούσετε. Αν δεν υπακούσετε, θα γίνετε ουρά. Και στο δεύτερο χρονικό, στο 36ο κεφάλαιο, τα δάφια 15-17, μας λέγεται γιατί το κάνανε. Ο Θεός εξηγεί γιατί έγινε όλο αυτό και έφερε τους Βαβυλωνίους εχθρούς για να καταστρέψουν και δεν φύστηκαν, λέει, ούτε νέο ούτε γυναίκα, τίποτα. Και ποιες αμαρτίες κάνανε οι Εβραίοι, για να τις δούμε, καταγεγραμμένες μέσα στο Λόγο του Θεού, ήταν ανέντιμοι. Του τέστην λαμόγια. Το Σάββατο δεν κάναν καμιά εργασία. Γιατί απαγορεύεται να πουλήσει, να αγοράσει το Σάββατο. Αλλά τι κάναν το Σάββατο? Δίνανε περισσότερο αλάτι στα ζώα, σκάγανε από τη δίψα και με τη δύση του ηλίου τα ζώα πίναν πιο πολύ νερό και τα πουλάγαν την Κυριακή πιο βαριά. Αλλά το Σαββάτο δεν δουλεύουν. Τα είχαν εξεπατώσει στη δίψα. Εντάξει. Η ανέντιμος μπορεί να είσαι όχι μόνο ότι πράττεις και το τι σκέφτεσαι. Η ανεντιμότητα. Ήτανε άδικοι στους φτωχούς. Ενώ ο Θεός έλεγε το φτωχό, τον ορφανό και τη χήρα. Τον ορφανό και τη χήρα, τον ορφανό και τη χήρα. Μαντέψτε τι κάναν στα ορφανά και τις χήρες. Σκληροτράχυλοι και σκληρόκαρδοι στην καρδιά. Πηγαίναν στις συναγωγές, τα δίναν στο Θεό όλα. Είχαν τη μορφή της ευσέβειας. Αλλά εκεί που έπρεπε, ο ίδιος ο Κύριος είπε: πηγαίνετε και μάθετε τι σημαίνει έλεος θέλω και όχι θυσία. Επίγνωση Θεού και όχι ολοκαυτώματα. Ήταν δολοφόνοι, είχαν φτάσει να δολοφονήσουν. Μάλιστα, στον αποκλεισμό της Ιερουσαλήμ, της Βαβυλωνίους, φτάσανε γονείς να τρώνε τα παιδιά τους. Αν έχετε διαβάσει, τρώγαν τα παιδιά τους από την πείνα που τους έβαλε, από τον υποσιτισμό μέσα εκεί. Και αυτό το είχε προφητεύσει χρόνια νωρίτερα στο Δευτερονόμιο ο Θεός, ότι θα φτάσετε να τρώτε τα παιδιά σας. Το Σάββατο το είχαν καταργήσει και τη Διαθήκη του Θεού. Ποιο Σάββατο και ποια Κυριακή δεν είχαν αφήσει τίποτα όρθιο. Η συναγωγή ήταν ανοιχτή το Σάββατο, αλλά μόνο που δεν παντούσε κανείς το Σάββατο. Ωραία. Σεξουαλική ανηθικότητα, προγαμιές, έξωσυζυγικές, τριγωνοποιήσεις, τετραγωνισμούς, κυβισμούς, ογκόληθους, μέχρι 7 άτομα είναι αίσθημα, από 7 και πάνω είναι το όργιο, τέτοια πολλά και άλλα. Λατρεία του Βαάλ, έτσι, και άλλων θεών. Τους προφήτες του Θεού. Ο προφήτης ξέρετε ποιος είναι? Ο προφήτης είναι κάποιος που τον καλεί ο Θεός μέσα στο λαό να φτιάξει το λαό. Γιατί ο λαός έχει πάρει το στραβό δρόμο. Ο προφήτης δεν είναι για να βγει να πάει στους εθνικούς. Και όλοι οι προφήτες δεν είχαν καλό τέλος. Κομμένο. Και ακούγαν τους ψευδοπροφήτες, οι οποίοι λέγανε τι? Γαργαλιζόμενα την ακοή, τα οτία πράγματα. Δηλαδή, ωραία πράγματα. Αυτό θα γίνει, θα είμαστε καλά. Peace and unity, peace and unity. Και πολλά. Ο Θεός δεν θα κάνει να διαβάσει το βιβλίο του Οσία, στο 11ο κεφάλαιο και στην περικοπή 8 λέει: πώς να σε αφήσω, Εφραίμ, πώς να σε παραδώσω, Ισραήλ. Η καρδιά μου σπαράζει, τα σπλάχνα μου μέσα. Ο Θεός πονούσε. Ανθρωπομορφωικά έρχεται και λέει και στον Ιζεκιέλ, στο 33ο κεφάλαιο: επιστρέψατε από τις πονηρές οδούς σας. Γιατί να πεθάνετε, οίκος Ισραήλ? Δεν ήθελε ποτέ, όσο ζω εγώ, λέει ο Κύριος, δεν θέλω το θάνατο αμαρτωλό, αλλά να μετανοήσει, να αλλάξει τον τρόπο σκέψης. Όπως πολύ ωραία υπόθηκε εκείνη την ημέρα στην Εκάβη, χρειάζονται 4 πράγματα να γίνουν. Ποιο είναι τα 4 πράγματα? Θα τα πάρω από κάτω προς τα πάνω ή από κάτω προς τα πάνω. Χρειάζεται αλήθεια. Τι σημαίνει αλήθεια? Έξω από τη λύθη, σωστά. Τι σημαίνει λύθη? Και αλήθεια σημαίνει ότι γνωστοποιείται μια πληροφορία που την είχα πριν, αλλά την έχω ξεχάσει. Γιατί δεν μπορώ να βγω να με συλλήθει σε κάτι που δεν το γνωρίζω. Είναι κάτι που είναι κεκτημένο, απλά το έχω χάσει. Άρα πρέπει να έρθει η αλήθεια. Η αλήθεια μετά με οδηγεί... Κάτσε γιατί... Ορίστε. Πέστε το. Και δεν είναι δικό μου, οτιδήποτε βλέπετε κλεμμένα είναι. Η γνώση πάντοτε είναι ιδανική.
η αλήθεια αναπόφευκτα θα με οδηγήσει σε άλλα σκαλοπάτια και το αμέσως επόμενο σκαλοπάτι, αφού βγαίνω από την αλήθεια, είναι έχω φύγει από την άνοια. Ωραία. Γιατί όταν γνωρίζω κάτι που το έχω ξεχάσει, δεν, άνοια με την έννοια όχι ότι χάνω το μυαλό μου, αλλά δεν έχω νου. Η αλήθεια με βγάζει έξω από την άνοια, καταργεί την άνοια και επιφέρει αυτομάτως, μαντέψτε τι, την μετάνοια. Αλλάζει ο νους μου, γιατί τώρα εφόσον γνωρίζω την αλήθεια, φεύγω από την άνοια και έχει αλλάξει ο νους μου, έχω μετανοήσει. Όχι μετανόηση όπως καταλαβαίνουμε, αλλά έχει αλλάξει ο νους μου και αυτό επιφέρει σε μένα και στον διπλανό μου μετά την συγγνώμη. Τι σημαίνει συγγνώμη? Συγγνώμη δεν σημαίνει συγγνώμη που σου έκανα αυτό, δεν θα το ξανακάνω άλλη φορά. Όχι. Συν και γνώμη. Έχω την ίδια γνώμη. Γιατί? Γιατί η αλήθεια που έχω φύγει από τη λύθη, με έβγαλε από την άδεια, άλλαξε ο νους μου. Δηλαδή, αν εγώ με σένα έχω μαλώσει γιατί έχουμε διαφορετική γνώμη. Ναι ή όχι? Για οποιοδήποτε, δεν έχει σημασία. Όταν εγώ, άστον άλλον. Ο Καζαντζάκης είχε πει: αν δεν μείνει κανείς πάνω στη γη, να πεις εγώ μόνο θα σώσω τον κόσμο. Είναι δική μου ευθύνη να το κάνω. Αν βγω λοιπόν εγώ από τη λύθη και δεν υπάρχει άνοια σε μένα και αλλάξει ο νους μου, τότε μπορώ να έχω. Εγώ έρχομαι και λέω: έχω συγγνώμη. Και αφού έχω συγγνώμη, τότε έρχεται last but not least η συγχώρεση. Τι σημαίνει συγχώρεση? Σημαίνει ότι τώρα μπορώ να χωρέσω μαζί σου. Μπορώ να ζήσω μαζί σου. Πριν δεν μπορούσα γιατί δεν είχα την ίδια γνώμη, γιατί δεν είχα μετανοήσει, γιατί ήμουν σε άνοια επειδή βρισκόμουν σε λύθη. Τώρα όμως η αλήθεια, και αυτό καταλαβαίνετε που ο Χριστός είπε: θέλετε γνωρίσει την αλήθεια. Και αν μείνετε στην αλήθεια, η αλήθεια θέλει εμάς από τι? Ελευθερώσει. Εμείς τι κάνουμε? Τα λέμε για να τα ακούσουν οι άλλοι, να αλλάξουν όλοι οι άλλοι, αλλά εμείς να μείνουμε οι ίδιοι. Αυτό είναι όλο. Έτσι παίζει το παιχνίδι. Σε αυτό το τρυπάκι είμαστε. Ο Δανιήλ έβαλε στο μυαλό του να ακολουθήσει τον Θεό όποιο τίμημα και να είχε και δεν έδωσε εκλογή σε οτιδήποτε άλλο. Είπε ο Κύριος και μόνο ο Κύριος, τίποτα άλλο. Ακόμα και αν το όνομά του, η γλώσσα του, η χώρα του χάθηκαν, ακόμα και αν η χώρα, η γλώσσα, οτιδήποτε χαθεί σε εμάς, τι είπε ο άλλος? Τα νησιά λέει να τα πάρουν, λέει, τη γλώσσα μας αλλάξουν. Είπε ο Ζουρδάδας, ο Μαρδαφλούμπας. Τα νησιά θα πάρουν, λέει, πάρουν τη γλώσσα. Μα όμως πάρουν τα νησιά, σου πάρουν και τη γλώσσα. Δημοσιεύσε το πρώτο θέμα, παιδιά, χθες το βράδυ μου ήρθε η είδηση, δηλαδή σοβαρή είδηση, είναι πρώτο θέμα. Οι γυναίκες λέει να μην κοιμούνται με τα εσώρουχα και ειδικά με τα ξωτά, λέει, καλύτερα γυμνές. Και γράφει όλος από κάτω: εδώ μας πήραν και τα σόβρακα, πια εσώρουχα, ρε φίλε, λέει τώρα. Δεν μας άφησαν τίποτα να πούμε. Τώρα θα κάτσουμε. Ακούστε η είδηση, ας πούμε, που μπαίνει στο πρώτο θέμα. Πώς να κοιμούνται οι γυναίκες. Εξαρτάται ποια έχει γυναίκα δίπλα σου και τι είναι. Αν είναι καμία με γουρφό, ή αν ο άντρας σου είναι έτσι, τι γυμνός, τι ντυμένος, ντύσσον εκεί, πατήκωσέ τον, κάνουν σαν τη μούμια. Όσο λιγότερα βλέπεις, τόσο καλύτερα είναι. Αλλά την πίστη στο Θεό δεν την άφησε ο Δανιήλ και μερικοί σήμερα νομίζουν το φαΐ που τρώω δεν παίζει καμία σημασία. Φυσικά και παίζει μεγάλο ρόλο. Αυτό που τρως είσαι, λένε οι Κινέζοι. Και αυτό που σκέφτεσαι, γίνεσαι, λέει ο Μουρούτης. Αλλά για τον Δανιήλ ήταν μεγάλο θέμα το τι θα φάει, το τι θα βάλει μέσα. Και αυτό ήταν θέμα πίστεως. Δια της πίστεως προχώρησε. Και η πίστη, προσέξτε, δεν είναι μια θεωρητική κατάσταση, είναι δράση. Πίστη σημαίνει δράση. Εμείς έχουμε την πίστη με τα έργα, κάτι διαφορετικό. Στη βιβλική αντίληψη, πιστεύω σημαίνει πράττω κατευθείαν. Αυτό σημαίνει πιστεύω. Ο Παύλος λέει: πίστευσα, διώ και λάλησα. Και ο Δανιήλ βρήκε δρόμο, προσέξτε, να πράττει το σωστό μέσα στη Βαβυλώνα, χωρίς να προσβάλλει τους άλλους ή να συμβιβάζει τις αρχές του, ανάλογα με το τι θα γινόταν. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και θα το δούμε αυτό καθώς μπαίνουμε μέσα. Και δεν υπήρχε ίσως, μπορεί, θα δούμε, αν, να, θα, έτσι. Είναι και τελείωσε. Σε κάποια πράγματα πρέπει να έχουμε απόλυτες αρχές και εκεί να τελειώνει όλο το θέμα. Το να μάθουμε να λέμε όχι στο κακό, στα μικρά πραγματάκια τα καθημερινά της ζωής, θα μπορέσει να μας δώσει και τη δύναμη για τα μεγάλα. Εμείς θέλουμε να δούμε τις αλλαγές μεγάλες, αλλά στα μικρά, στα καθημερινά δεν το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και ο δρόμος του Θεού φέρνει πάντα επιτυχία, είτε είναι με λόγο, είτε είναι με πράξη. Στις παροιμίες στο 3ο κεφάλαιο, τα δάφια 3-7, μπορείτε μετά να παγώσετε την εικόνα, να διαβάσετε, δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Και μπορεί ο καθένας να σταθεί αυτές τις δοκιμασίες,
Όταν ο Θεός είναι μαζί σου και είναι βοηθός ο Θεός σου και είναι αρρωγός. Και όταν είσαι σίγουρος ότι είσαι στο θέλημα του Θεού, δεν υπάρχει περίπτωση ο Θεός να μην ενεργήσει στο δικό του χωροχρονικό συνεχές. Στην Α Κορινθίους ο Απόστολος Παύλος λέει δεν υπάρχει πειρασμός που να είναι μεγαλύτερος από εσάς. Αλλά με τον πειρασμό ο Θεός θα δώσει και τη λύση, το δρόμο. Το οποίο σημαίνει όταν μας έρθει ένας πειρασμός δεν μπορεί να είναι ποτέ μεγαλύτερος από τις δυνατότητές μας. Ο Θεός το ξέρει. Δεν είναι ότι ο Θεός μας πειράζει. Επιτρέπει αυτό γιατί ο πειρασμός, ξέρετε τι είναι. Δεν είναι δοκιμασία της πίστεως, είναι η απόδειξη της πίστεως. Όταν σε πειράζει το κακό σημαίνει ότι είσαι σε καλό δρόμο. Όταν πάβει να σε πειράζει το κακό, τότε σε έχει πάρει ο άλλος μπαλαούρο και κοιμάσαι. Και κανένας κοιμισμένος δεν λέει και ξέρει ότι είναι κοιμισμένος. Λέει τι ωραία που είμαι κοιμισμένος, ας πούμε. Αφού ξυπνήσει, κατάλαβε ότι είναι κοιμισμένος. Και ο Θεός βοηθά και είναι αρρωγός αυτούς που τον υπηρετούν και υπάρχουν ένα σωρό εδάφια. Στο δεύτερο χρονικό, στο 16ο κεφάλαιο μας λέγεται ότι οι οφθαλμοί του Κυρίου είναι επί της γης και κοιτούν και είναι πάνω στα δικά του παιδιά και προσέχουν τι κάνει τα παιδιά τα δικά του. Και μας δίνει και σοφία για να αντιμετωπίσουμε τις καταστάσεις. Στον Ιάκωβο μας λέγεται στο πρώτο κεφάλαιο ότι αν κάποιος στερείται σοφία θα ζητήσει από το Θεό που θα δώσει αυτό το πράγμα. Και κλείνοντας, σαν εισαγωγή στο πρώτο κεφάλαιο, δεν μπήκαμε ακριβώς έτσι, είμαστε στην εισαγωγή, στα εισαγωγικά του πρώτου κεφαλαίου, ότι μπορεί να περάσανε χάνοντας τη χώρα τους, την ταυτότητά τους, εθνολογικά, θρησκευτικά, πολιτισμικά, αλλά η καρδιά τους είχε γεμίσει. Και ο Θεός μπορεί να δώσει τη δική του ευλογία, το δικό του ευλόγο, και ότι κάθε δοκιμασία μας βοηθάει για να γίνουμε πιο δυνατοί και καλύτεροι και με περισσότερη σοφία. Και ο Δανιήλ έφτασε μέχρι περίπου τα 90 του χρόνια, μέχρι άλλαξε 4 βασιλιάδες και 2 αυτοκρατορίες και έμεινε στην ίδια θέση. Αυτό δείχνει ότι αυτόν που ο Θεός θέτει κάπου δεν πρόκειται να το μετακινήσει κανένας άνθρωπος, τίποτα. Περισσότερο από 70 χρόνια υπηρεσίας σε διαφορετικούς βασιλιάδες με πιστότητα στο Θεό. Γιατί μας λέγεται όταν υπηρετείτε κάποιον μην το κάνετε προσωποληψία, αλλά το Θεό υπηρετείτε. Γι' αυτό και ο σκουπιδιάρης που σκουπίζει κάτω, αλλά το κάνει νομίζοντας και πιστεύοντας ότι σκουπίζει τον οίκο του Θεού, σκουπίζει πολύ καλύτερα από τον καλύτερο, από τον Μιχαήλ Άγγελο όταν ζωγραφίζει στο Καβάτζο. Και ο Ιάκωβος μας λέει, ο αδερφός του Κυρίου, ότι θεωρείται το ευτυχία, ευφροσύνη, όταν σας έχονται δοκιμασίες, γιατί αυτό σας διάγει την υπομονή, την καρτερικότητα και έρχεστε και καθαρίζει το χρυσάφι. Το χρυσάφι για να το καθαρίσει τη δοκιμασία ο χρυσοχός το περνάει από τη φωτιά. Εκεί αυτό που λέμε ξεχωρίζει η ήρα από το στάρι, όπως λέμε στη Γεωργία. Ποιος είναι σε έλεγχο? Ο Θεός παρέδωσε το λαό Ισραήλ στα χέρια του Ναβουχοδονόσορα. Ο Θεός έδωσε στον αρχιευνούχο την και ο Θεός δίνει και ικανότητες και χαρίσματα και γνώση και σοφία και τα πάντα. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι ο Δανιήλ και οι φίλοι του κοιτούσαν το Θεό και μόνο το Θεό, παρόλο που ήταν μέσα στη Βαβυλώνα, και αν τα μάτια μας είναι εκεί, τότε είμαστε σίγουροι. Υπάρχει ένα ύμνο στα αγγλικά, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, που λέγεται Turn your eyes upon Jesus. Δεν ξέρω αν έχει ακούσει και αυτό γνωρίζει. Στρέψτε τα μάτια. Λέγεται Turn your eyes upon Jesus. Ένας πολύ γνωστός ύμνος. Και ο ύμνος στη στίχη λέει ότι κοίταξε, προσήλωσε τα μάτια στον Χριστό και τα πράγματα της γης αρχίζουν να ξεθοριάζουν και να χάνουν την αξία τους. Καθώς βλέπεις και θεωρείς το μεγαλείο και τη δόξα του. Αυτός είναι ο τρόπος και η οδός για να φύγουμε και όλα τα άλλα απλώς είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Το να ακολουθήσουμε λοιπόν το παράδειγμα του Δανιήλ χωρίς συμβιβασμούς, γιατί ο δρόμος για την προδοσία ξεκινάει με συμβιβασμούς. Το να εμπιστευτούμε, γιατί ακολουθώ εμπιστευόμενος όπως ο Δανιήλ έκανε. Το να κατανοήσω το σχέδιο του Θεού για μένα και για τους γύρω μου και να το γνωστοποιήσω, ειδικά για τους έχατους καιρούς. Και να μελετήσω και να προσεύχομαι όπως ο Δανιήλ έκανε από την νεαρή του ηλικία για να γεμίσει ο νους μου νευροσυναπτικά με τέτοια όμορφα μηνύματα. Και ο Θεός δεν πρόκειται να μας αφήσει. Το θέμα είναι αν σήμερα είμαστε ικανοί και θέλουμε να το κάνουμε σήμερα, εδώ και τώρα. Όχι από Δευτέρα, όχι από αύριο. Ο Δανιήλ λοιπόν ήταν προφήτης και δεν σήμαινε ότι ήταν σαν μεγάλο γραφείο που πηγαίνανε, έριχνε τις κρυστάλλινες μπάλες, έριχνε τα ταρώτα χαρτιά, διάβαζε το χέρι, έλεγε τον Γκαϊφέ, ανάποδα έτσι, βλέπω, Στεφάνη βλέπω, έρχεται, και άλλα τέτοια χαζά και μισά, ούτε κάρτες ταρό, ούτε τα ζώδια,
με τι οροσκόπο έχεις και αυτό και ταιριάζει και το ένα και το άλλο, ούτε αριθμολογίες ούτε αριθμομετρίες. Ήταν το εκφρασμένο θέλημα του Θεού, ιστορικά λεγμένο από πριν, και αυτό τον καθοδηγούσε. Και αυτό οφείλει να καθοδηγήσει και εμάς. Κλείνω. Πριν σας δείξω ένα μικρό βίντεο, 2 λεπτά. Είναι ένα μουσικό κομμάτι βασικά εμπνευσμένο από κάπου. Γιατί εχθές το βράδυ, καθώς διάβαζα κάποια πράγματα, υπέπεσε στην αντίληψή μου ότι σαν χθες στις 2 και 4 τα ξημερώματα, σε ένα νησί, πάνω σε ένα ορεινό μέρος που λέγεται Μαχαιράς, ένα νεαρό παλικάρι, έφεδρος αξιωματικός του ελληνικού στρατού, αγωνιζόμενος για την ελευθερία του τόπου του και την ένωση με την Ελλάδα, ο Γρηγόρης ο Αυξεντίου, από προδοσία, πρέπει να το τονίσω, Έλληνας ήταν ο προδότης, Κύπριος, πάντοτε ο προδότης είναι από μέσα. Τον πιάσανε οι Άγγλοι, υπάρχει ντοκιμαντέρ που μπορείτε να το δείτε, λέγεται «Ο Σταυραετός του Μαχαιρά», 1 ώρα και 20 λεπτά, και εκεί δείχνουν από βρετανικές αρχές original αρχεία που τραβούσαν, βιντεοσκοπούσαν την ώρα που παίζονταν τον πιστολίδι και πώς τον κάψανε, τον Γρηγόρη τον Αυξεντίου. Καθίστε να το δείτε. Και σαν χθες στις 3 Μαρτίου τα ξημερώματα ήταν στις 2 και 4, μετά από πολύ ωραία μάχη στο Ταμπούρι και στο Μαχαιρά, στο μοναστήρι του Μαχαιρά όπως λέγεται, όταν ήμουν στην Κύπρο έτυχε να πάω, τον κλείσανε εκεί και του βάλαν το ultimatum του Γρηγόρη του Αυξεντίου, ένα νεαρό παιδί, ούτε 28-29 χρονών πρέπει να ήταν. Παραδώσω. Γιατί το κεφάλι του είχε επικηρυχθεί, ήταν ο υπαρχηγός της ΕΟΚΑ, και αυτή τη στιγμή δεν κάνω πολιτική τοποθέτηση, δεν κρίνω την ΕΟΚΑ, κρίνω τους ανθρώπους που θέλησαν να αγωνιστούν. Δεν είναι κρίμα και τραγωδία αυτοί οι άνθρωποι αγωνίστηκαν για να ενωθούν με την Ελλάδα και την ελευθερία τους, και αυτό που πήραν ήταν τι? Την ανεξαρτησία της Κύπρου. Που δεν είναι ανεξαρτησία. Όπως και εμείς δεν είμαστε ανεξάρτητοι. Και το κεφάλι του είχε επικηρυχθεί από τους Βρετανούς. Φανταστείτε ότι ο κυβερνήτης της Κύπρου, ο Βρετανός, ήρθε με ελικόπτερο εκεί όταν το έμαθε, να συγχαρεί και τους Βρετανούς κομμάντος που κάναν αυτό το κατόρθωμα εξαιτίας του προδότη του δικού μας. Και φυσικά τον Αυξεντίου θέλανε, γιατί το κεφάλι του κόστιζε, και όχι κόστιζε, γιατί αν τον σκοτώναν και τον κάνανε, το διαπομπεύανε, ξέρετε τι γίνεται μετά. Πατάσεις τον πιμένα και σκορπίζεις το πίμνιο. Χάνει ο άλλος την ελπίδα και τη χαρά του να αγωνιστεί για την ελευθερία, όταν ο αρχηγός φεύγει. Και κάποιος είχε πει ότι είναι έργο των σοφών, λέει, να προβλέπουν τη συμφορά πριν έρθει. Είναι έργο των γενναίων να αντιμετωπίζουν τη συμφορά όταν έρχεται. Ο Αυξεντίου αυτό έκανε. Και θέλω να διαβάσω κάτι που ήταν τα λόγια του, που τουλάχιστον αυτά κρατήθηκαν, αυτό λέξη, και έχουν εντυπωθεί και από τον Γιάννη το Ρίτσο, σε ένα απόσπασμά του, σε ένα από τα έργα του. Και θα διαβάσω την ώρα που ήταν κλεισμένος μέσα στη σπηλιά του Μαχαιρά και το ultimatum δόθηκε από τους Βρετανούς: βγες, αλλιώς σε καίμε. Με τα φλογοβόλα και τη βενζίνη, κανονικά. Αυτό ήταν. Και ήξερα αν βγει τι θα γινόταν. Διαβάζω. Ποτέ δεν θα μπορούσα να πιστέψω πως η στενότητα μιας σπηλιάς μπορούσε να έχει τόση ευρυχωρία. Μπορούσε να χωρέσει, ακούστε τι γράφει, την πατρίδα με τις ελιές της, τα κρογιάλια, τα βάσανα, τον κόσμο, τα φλάμπουρά του, τα όνειρα, τις καμπάνες του και τα μικρά αγριόχορτα. Ανασένω μέσα σε αυτή την πέτρινη σύραγγα που η έξοδός της είναι το ίδιο το στόμιο του ήλιου. Το ξέρω από εδώ κατευθείαν θα περάσω νεκρός μες στον κόσμο. Μην κλαίτε, και ξέρω τώρα όσο ποτέ πως είναι δυνατή η ελευθερία. Τούτη την ώρα δεν τρομάζω τα μικρά ή μεγάλα λόγια. Μπορώ να σκουπίσω τα μάτια μου στη σημαία μας. Μια και το ξέρω, αυτή την απόλυτη στιγμή μου, μέσα από το στόμιο του θανάτου, οι συναγωνιστές μου θα παραλάβουν από τα χέρια μου φλεγόμενη τη σημαία του ανένδοτου αγώνα, φλεγόμενη σαν πύρινο άλογο ικανό να διασχίσει το άπειρο και το θάνατο, σαν άσβηστη δάδα μέσα σε όλες τις νύχτες των σκλάβων, φλεγόμενη η σημαία μας. Σαν μέγα στραφτερώδη σκοπότερο για την Αγία Μετάληψη του κόσμου, μπορώ λοιπόν να επαναλάβω. Και δεν το είπε με θράσος, ακούστε τι λέει. Λάβετε, φάγετε, τούτο εστί το σώμα και το αίμα μου, το σώμα και το αίμα του Γρηγόρη του Αυξεντίου, ενός φτωχόπαιδου, 29 χρονών, από το χωριό Λύση, οδηγού ταξί το επάγγελμα, που μαθε στη μεγάλη σχολή του αγώνα τόσα μονογράμματα όσα να φτιάχνουν τη λέξη ελευθερία. Και αν δείτε φωτογραφίες θα δείτε πως τον βγάλαν καμένο, με κομμένα τα πόδια, και πιστοποίηση του πτώματος έκανε ο ίδιος ο πατέρας του Αυξεντίου. Και υπάρχει και ντοκιμαντέρ όταν ζούσε ακόμα και ο πατέρας και η μάνα του Αυξεντίου στο YouTube. Καλό είναι ειδικά είναι να κοιτάνε αυτά. Και όχι
χωρίς να πω τίποτα για το σημερινό παλικάρι που πήρε το Voice of Greece. Δεν κάνω σύγκριση αυτή τη στιγμή, αλλά δεν νομίζω ότι αν ο Αυξεντίου ζούσε, θα χειροκροτούσε αυτό το παλικάρι η όλη Κύπρη που πήρε από τον Ρουβά και τον Κουβά και την Παπαρίζου και τη Μαμαρίζου ένα συμβόλαιο με τη μια εταιρεία και ένα αυτοκίνητο. Αυτά τα λόγια είναι γραμμένα από κάποιον που είναι έτοιμος να πεθάνει. Τιμή Σένεκεν λοιπόν εξαιτίας του Αθανασίου Διάκου που τον κάψαν, το σουβλίσαν ζωντανό και μετά πάνω στο Γρηγόρη του Αυξεντίου ο Νίκος ο Καζαντζάκης ο μεγάλος έγραψε, να ζήσουμε τα φώτα για να ακούσετε, έγραψε ένα υπέροχο ποίημα το οποίο μελοποιήθηκε και τραγουδήθηκε από τον Καλογιάννη και λέγεται Ελευθεριά. Αν τα φώτα λίγο να σβήσουμε. Ακούστε το. Είδα η φωτιά κι οι σούβλες έτοιμες κι αυτός ολόρθος στέκει. Πεθαίνει αρνούμενος στο θάνατο και ελευθεριά φωνάζει. Πεθαίνει αρνούμενος στο θάνατο και ελευθεριά φωνάζει. Ελευθεριά για σένα χάνομαι, μα θα έρθουν πίσω μου άλλοι. Ελευθεριά για σένα χάνομαι, μα θα έρθουν πίσω μου άλλοι. Στρατηγοί μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν. Στρατηγοί μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν. Λες κυρά κι εγώ θα αναστηθώ και θα σ' αρπάξω πάλε. Μην λες κυρά κι εγώ θα αναστηθώ και θα σ' αρπάξω πάλε. Θα σπώ τις αλυσίδες της σκλαβιάς, θα καταλιώ τα κάστρα. Θα σπώ τις αλυσίδες της σκλαβιάς, θα καταλιώ τα κάστρα. Είμαστε κι άλλοι μόνο στη γης, αν ξοφληθεί η γενιά μας. Λίγοι είμαστε κι άλλοι μόνο στη γης, αν ξοφληθεί η γενιά μας. Στρατηγοί μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν. Στρατηγοί μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν. Στρατηγοί μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν. Στρατηγοί μου και τα γόνια μου και θα σε ελευθερώσουν. Μερικές φορές δίνεται εντύπωση ότι επειδή ασχολούμαστε με τα του Θεού, τα του Θεού δεν έχουν σχέση με τη γη σήμερα. Έχουν πάρα πολύ μεγάλη σχέση. Σας είπα στην αρχή ότι η ελευθερία, η απώλεια του πάθους για την ελευθερία είναι η μεγαλύτερη αμαρτία. Ακόμα και αυτά τα νέα παιδιά και είναι γεμάτα η τάφη, το χώμα αυτό έχει ποτιστεί και έχει τραφεί. Το αίμα των ηρώων είναι σπορά για το Ευαγγέλιο, θα το πω εγώ, το παραφράζω. Με τα λάθη που κάναν, τις αδυναμίες, τα σφάλματα που μπορεί να είχαν, ήταν παθιασμένοι για την ελευθερία. Και αυτό δεν τους το πήρε το θάνατος ο ίδιος. Διαβάστε από το μεγάλο Μακρυγιάννη, πάρτε από μνημονία όταν διαβάσατε τι έγραφε αυτός ο μεγάλος ο στρατηγός, που τα κείμενά του τα βρήκε ο εγγονός του πεταμένα σε ένα καλάθι αχρήστων και αν δεν τα μάζευε κανείς δεν θα ήξερε το Μακρυγιάννη. Δέστε τι, ήρθαν και μερέθιζαν ποιοι, καλαμαράδες, εννοούσε τους ξένους, τους Άγγλους, τους Γυρώσους, και μέταξαν να μπω σε ξένες φατρίες και εις κόμματα. Τους είπα, όποιο κόμμα είναι της πατρίδας μου και της θρησκείας μου, με εκείνο είμαι και με το Σύνταγμα, δέστε τον ορισμό, δηλαδή το Ευαγγέλιο του Θεού. Ξέρετε πότε ψηφίστηκε Σύνταγμα? Όχι το 21, το 27.
Οι αρχές της 3ης Σεπτεμβρίου που υπάρχουν ήταν το κίνημα που ο Μακρυγιάννης έκανε χρόνια αργότερα, γιατί τελείωσε η Επανάσταση, είχαν έρθει οι Γερμανοί, οι Βαβαροί πάνω και δεν είχαν ακόμα σύνταγμα. Το σύνταγμα αυτό είναι το Ευαγγέλιο του Θεού. Όποιο κόμμα είναι της πατρίδας μου. Με ρωτάνε να μην γιατί δεν ψηφίζω και λέω η συνειδητή αποχή, γιατί κανένα από αυτά τα κόμματα που είναι δεν είναι της πατρίδος. Ούτε τα δεξιά, ούτε τα ακροδεξιά, ούτε τα ακροαριστερά. Ιδρύθηκαν από συμφέροντα και συμφέροντα άλλων που στην ιεραρχία πάνω, και όπως θα δούμε στις προφητείες, είναι στον άρχοντα του σκότους. Είναι παιδιά του Σατανά στη διαταγμένη υπηρεσία, άσχετα άμα το γνωρίζουν ή όχι. Γι' αυτό δεν έχω καμία δουλειά μαζί τους. Εγώ τον τόπο μου θέλω, όπως έλεγε και ο Κολοκοτρωνή, την Ελλάδα θέλουμε και ας είναι με πέτρες. Πέτρες να είναι, αλλά την Ελλάδα θέλουμε τίποτα άλλο. Και αν είναι να ζήσουμε με τη Σαμαρδία, να ζήσουμε εδώ εμείς πώς είμαστε. Δεν είμαστε αφιλόξενοι, δεν είμαστε ξενοφοβικοί. Δεν είμαστε μισάνθρωποι. Αλλά τουλάχιστον το δικό μας τον τόπο να μπορούμε να μας τάψουν εδώ πέρα. Με αρετή, με αξιοπρέπεια και με πάθος για την ελευθερία. Αν αυτό το χάσουμε, τότε δεν αξίζει να ζούμε για τίποτα. Οι ήρωες δεν γίνονται ήρωες έτσι επειδή είχαν μπράτσα, είχαν ωραία φωνή ή ήταν στο Σάιρο Σπαλιάρας ή ο κάθε Σπαλιάρας και τι κάνουν και τι δείχνουν. Αναδείχθηκαν μέσα από τέτοιες ζυμώσεις. Απλοί άνθρωποι, ανθρωπάκια ήτανε. Κανένας ήρωας είχε γράψει κάποιος δεν είναι αθάνατος μέχρι να πεθάνει, και ο ήρωας είναι αυτός που δίνει τη ζωή του σε κάτι που είναι μεγαλύτερο από τον ίδιο και τους άλλους. Και ο ποιητής μας ο Διονύσιος Σολομός είχε γράψει με 1000 βρύσες χύνεται, με 1000 γλώσσες κραίνει, όποιος πεθαίνει σήμερα 1000 φορές πεθαίνει. Και ο Κάλβος, αυτός που όλοι τον ξέρουν μόνο για μια ρίση του το θέλει αρετή και τόλμη ελευθερία, είχε γράψει «Τα δειλά των εχθρών σας πλήθη καταφρονήσατε, την κόμη πάντα ο θρίαβος στέφει των υπερπατρίς κινδυνευόντων». Τα δειλά, λέει, των εχθρών πλήθη να τα καταφρονήσετε. Καταφρονήστε τους εχθρούς, χρειάζεται να τους καταφρονούμε την έννοια ούτε αδιαφορία, ούτε καν να ασχολούμαστε μαζί τους. Εμείς ασχολούμαστε πολύ με το κακό, ενώ πρέπει να ασχοληθούμε με κάτι άλλο. Έτσι. Και ίσιον ως άριστος, μας λέγανε στο στρατό, αμήνεστε περιπατρίς. Το ζήν, έλεγε ο Μέγας Αλέξανδρος, ανήκει στους γονείς. Αλλά το F ζήνει στο δάσκαλο. Ποιος είναι ο διδάσκαλος μας? Και νομίζω ότι ο διδάσκαλος μας οφείλει να είναι ο Θεός, και αυτό που μας δείχνει θα πρέπει να το πάρουμε πολύ σοβαρά. Συμφωνώ με τον κύριο Δανέζη που είπε ότι αν θα ξεκινήσει κάτι θα είναι από την Ελλάδα. Γιατί όπως είπε πολύ σωστά, γερμανικά ξέρει κανείς? Wahrheit. Τι δουλειά έχει το Wahrheit με αυτό? Truth. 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 The truth is εκεπέκελεπετέ. Πώς μπορείς να βγάλεις από το truth κάτι τέτοιο εδώ πέρα? I'm sorry. Forgive me. For and give. Άντε πάλι πιάνει λίγο. Forgive. I give before. Δεν έχει καμία έννοια και καμία κατάσταση εδώ πέρα. Αλλά αυτό δεν είναι να καπηλευόμαστε και να λέμε «Α, είμαστε Έλληνες». Αν δεν μπορούμε να παράξουμε και να προάγουμε κάτι ανώτερο και καλύτερο, είμαστε χειρότεροι από τους άλλους. Γι' αυτό θα πάρουμε πολύ σοβαρά το ρόλο μας σε αυτό το χωροχρονικό εδώ πέρα και τις στιγμές που τις ζούμε που είναι μοναδικές. Ωραία. Όταν οι φίλοι είχα πάει στην Κύπρο, με πήγαν πάνω εκεί πέρα στο ταμπούρι που είδατε κάποια αποσπάσματα και μόνο γνωρίζοντας πράγματα ανατριχιάζεις. Και να διαβάζεις ότι ένα τέτοιο παιδί, χωρίς τα μόνα γράμματα, ξέρετε, το διάβαζα και δεν μπορούσα να το πιστέψω ότι το έλεγε. Δηλαδή, από ένα χωριό το Λύς, οδηγός τάξη, η μεγάλη σχολή του αγώνα 1 μου μάθε τόσα γράμματα που να φτιάχνουν τη λέξη ελευθερία. Και ο Αυξεντίου ήταν παθιασμένος με αυτό. Δεν νομίζω ότι θα ήταν στο Voice of Greece και θα χειροκροτούσε. Μπορεί να σε κάνα βουνό επάνω μόνος του πάλι. Αλλά σίγουρα θα ήταν εκεί. Δεν καταδικάζω αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε προτεραιότητες και να έχουμε μια αξιοπρέπεια. Τουλάχιστον με τον πολιτισμό και την παρακαταθήκη και το αίμα όλων αυτών το οποίο φωνάζει από τη γη όπως φωνάζει το αίμα του Άβελ όταν ο Κάιν το έσφαξε. Φωνάζει για δικαιοσύνη. Και μας λέγεται στην Αποκάλυψη, πριν την έκτη σφραγίδα να ανοίξει, ότι είδα τις ψυχές των πεπελεκισμένων για τη μαρτυρία του Θεού να φωνάζουν ως πότε δέσποτα Άγιε, δεν θέλεις εκδικηθεί το αίμα εμών. Περιμένετε λίγο καιρό ακόμα, λέει, αυτό τον καιρό που μας λέει στο βιβλίο του Δανιήλ, μέχρι να προσθεθούν τα αδέρφια σας σε αυτόν τον αγώνα ζωής. Και όπως είπα και το εννοώ και το λέω, δεν ξέρω για σας, και κυριολεχτό και μεταφορικά μιλάω, όπως θέλει ο έχω νότα ακόμα ακοέτο. Εγώ γυρίζοντας, τουλάχιστον μιλάω για μένα και τη γυναίκα μου, γυρίζοντας από το εξωτερικό εδώ στην πατρίδα, δεν ήρθα για να ζήσω.
Ήρθα για να πεθάνω. Όποιο τίμημα. Και όπως οι Αγιορείτες οι μοναχοί έχουν μια ρίση που μου άρεσε πάρα πολύ και ευχαριστώ το φίλο τον Χρήστο από την Χίο, αν βλέπει, δεν ξέρω αν βλέπει, μου έστειλε τη διδακτορική διατριβή ενός αρχιμανδρίτου 360 σελίδες και έκατσα το ίδιο βράδυ και τη διάβασα. Αλλά αυτό που μου έμεινε ήταν η προσέγγιση του μεταστατικού καρκινοπαθούς ασθενού τελικού σταδίου από την βιοηθική της Ορθόδοξης Θεολογίας, πολύ υπέροχη έρευνα, αλλά αυτό που μου έμεινε απ' όλα ήταν μια φράση που οι Αγιορείτες μοναχοί έχουν. Αν πεθάνεις πριν πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις όταν πεθάνεις. Γιατί αν πεθάνεις αληθινά πριν φτάσει η ώρα να πεθάνεις, όταν θα έρθει η ώρα να πεθάνεις ή να σε σκοτώσουν, δεν θα μπορέσουν να σε πεθάνουν. Γι' αυτό και στα φυλακισμένα μνήματα γράφει κάτι από πάνω. Το αντριόμενο θάνατος δεν λογεται, το αντριόμενο θάνατος δίνει ζωή στη νιώτη. Ήταν η συνέχεια, η οποία δεν μπήκε εκεί. Να είστε καλά, καλό Σαββάτο. Θα τα πούμε σε 2 εβδομάδες, γιατί όπως οι 10 μέρες του Δανιήλ, ακολουθώντας βιβλικές αρχές, την επόμενη Παρασκευή για 10 ημέρες θα είμαστε κάπου στα βουνά κι εμείς, προσπαθώντας να ανατάξουμε τους ανθρώπους και να τους δείξουμε το μεγαλείο της ελευθερίας. Να είστε καλά, καλό σας μεσημέρι.